ευλογίας, ότι εσύ ο Υιός του Θεού, ο λυτρωτής του κόσμου. Χριστέ, το φως του αληθινών, το φωτίζουν και αγιάζουν, άνθρωπον ερχόμενοι στον κόσμο, σημειωθεί το εφημάς το φως του προσώπου σου, είναι εν αυτό ψώμεθα φως το απρόσιτον και κατεύθυνουν τα διαβήματα προς εργασία των εντολών σου. Πρεσβείες εις Παναχράντου σου Μητρός και πάντως των Αγίων. Αμήν. Καθίστε. Ακούγεται. Λοιπόν, δεν ξέρω αν ακούγεται. Ακούγεται λίγο πιο δυνατά. Λοιπόν, με τη χάρη του Θεού και τις ευχές του Γέροντα, κάνουμε πάλι αυτή τη σύναξη την κοινή που την έχουμε καθιερώσει μια φορά το μήνα και για τους άντρες και τις γυναίκες. Και καταρχάς να ευχηθούμε όχι χρόνια πολλά, όπως το έχουμε πει και άλλες φορές, αλλά χρόνια αιώνια στη Βασιλεία του Θεού, μαζί με τον αναληφθέντα Κύριο. Την Πέμπτη που μας πέρασε γιορτάσαμε αυτή τη μεγάλη γιορτή της αναλήψεως του Κυρίου μας, όπου πλέον και είναι ο δοξασμός της ανθρώπινης φύσης, γιατί ο Χριστός μας με το σώμα του ανέβηκε στα δεξιά του Θεού Πατρός και είναι πλέον η ανθρώπινη φύση πολύ κοντά στον Θεό, μάλλον θα λέγαμε μέσα στον Θεό, μέσα στην Αγία Τριάδα. Και ο Χριστός μας είναι ο πρώτος και μας άνοιξε το δρόμο για να πάμε και εμείς εκεί που είναι Αυτός, και είναι στο δικό μας, θα λέγαμε, χέρι απλά να μετέχουμε και εμείς αυτή τη δόξα του αναληφθέντος Κυρίου. Είχαμε αρχίσει ένα θέμα για την ψυχή με τις κύριες τις δεσποινίδες που έρχονται τις Κυριακές εδώ, και σήμερα σκέφτηκα να το συνεχίσουμε, και θα είναι και μια συνέχεια και για τους άλλους κύκλους που κάνουμε στη διάρκεια της εβδομάδας με τις νέες και με τους άντρες, και νομίζω πρέπει να το προσέξουμε και γιατί μας ενδιαφέρει, και νομίζω ότι μας ενδιαφέρει, γιατί πάρα πολλοί σήμερα άνθρωποι, σύλλογοι, λεγόμενες επιστήμες επαγγέλλονται, υπόσχονται ότι θεραπεύουν την ψυχή του ανθρώπου, ή τέλος πάντων μπορούν να μας βοηθήσουν να θεραπευτούμε ψυχικά, ψυχολογικά, να διώξουν από τον άνθρωπο τα ψυχολογικά του προβλήματα. Εκείνο που πρέπει να πούμε εξ αρχής είναι ότι αυτός ο ρόλος, ή αν θέλετε αυτή τη δυνατότητα, την έχει μόνο η Εκκλησία, μόνο η Ορθόδοξη Εκκλησία. Και αυτός είναι και ο ρόλος ο αρχικός και ο βασικός και ο κύριος ρόλος της Εκκλησίας. Αυτό το είχαμε πει την προηγούμενη φορά, ότι η Εκκλησία δεν είναι απλώς για να μας εξασφαλίσει μια καλή ζωή εδώ πέρα, όπως συνήθως κάνουν οι διάφορες θρησκείες, για να μας πάνε καλά τα πράγματα, για να έχουμε επιτυχία, ξέρω εγώ, να παντρέψουμε τα παιδιά μας, να πάει καλά οι επιχειρήσεις μας, το χρηματιστήριο, να μην αρρωσταίνουμε. Ούτε πάλι έχει ρόλο η Ορθοδοξία να μας ετοιμάσει απλώς για μια μεταθάνατον καλή ζωή, γιατί πολλοί άνθρωποι το έχουν παραξηγήσει και νομίζουν ότι αυτό είναι η Εκκλησία, είτε να μας ετοιμάσει για να πάμε καλά μετά θάνατον κάπου σε ένα σημείο καλό στον Παράδεισο, είτε για να περνάμε καλά εδώ σε αυτή τη ζωή, να μην έχουμε προβλήματα. Δεν είναι αυτός ο ρόλος όμως της Ορθοδοξίας. Αυτός είναι ο ρόλος ενδεχομένως όλων των άλλων θρησκειών, οι οποίες ουσιαστικά είναι δυσιδαιμονίες, είναι κάτι δηλαδή θα λέγαμε μαγεία. Αλλά η Ορθοδοξία δεν είναι μαγεία.
Η Ορθοδοξία είναι η θεραπεία του ανθρώπου και αυτός είναι ο κύριος ρόλος της. Δηλαδή η Εκκλησία ενδιαφέρεται για αυτή τη ζωή, όχι απλώς για να περάσουμε καλά και να μην έχουμε προβλήματα, αλλά για να ζήσουμε την όντως ζωή με κεφαλαίο ζήτα που είναι ο ίδιος ο Χριστός και να έχουμε και περίσσια ζωής. Και αυτό δεν μπορεί να γίνει διαφορετικά παρά μόνο αν αγαπήσουμε τον Θεό. Εάν κινηθούμε προς τον Θεό αδιάλειπτα, ασταμάτητα να κινούμαστε προς τον Θεό και δεν φτάσουμε να αγαπήσουμε με το θείο έρωτα τον Θεό. Αυτό έλεγε ο μακαριστός πατήρ Πορφύριος, είναι η απέτηση της ψυχής μας. Όλες αυτές τώρα οι επιστήμες, οι λεγόμενες επιστήμες που έχουν πρώτο συνθετικό το ψυχή, ψυχολογία, ψυχοθεραπεία, ψυχιατρική κλπ, έχουν παραπλανητικούς όρους και ήδη στο εξωτερικό έχουν αρχίσει και το καταλαβαίνουν και διορθώνουν την ορολογία και δεν μιλάνε πλέον για ψυχιατρική. Δεν ακούγεται? Λίγο δυνάμωσε, σε παρακαλώ. Δεν μιλάνε πλέον για ψυχιατρική, αλλά μιλάνε για νόσους διανοητικές, mental, δηλαδή του εγκεφάλου. Γιατί όντως, ας πούμε, η ψυχιατρική, όσοι ξέρετε λίγο από ιατρική, ασχολείται με τα νεύρα, με τον εγκέφαλο, το κεντρικό και το περιφερειακό νευρικό σύστημα, δηλαδή με ιστούς. Δεν ασχολείται με την ψυχή, την οποία αγνοεί στην ουσία της. Ποια είναι η ψυχή? Όλες αυτές οι επιστήμες την αγνοούν, οι λεγόμενες επιστήμες, το ξαναλέω, της ψυχής. Γιατί η επιστήμη ψυχής κάνει ουσιαστικά μόνο η Εκκλησία και την ψυχή την γνωρίζει μόνο η Εκκλησία. Και η Εκκλησία λοιπόν μας μιλάει, και αυτό μόνο θα ήθελα να διαβάσω σαν ορισμό, επειδή κάποτε σας είχα υποσχεθεί να σας πω τι είναι η ψυχή. Θα σας διαβάσω λοιπόν πώς ορίζει ο μεγαλύτερος δογματολόγος της Εκκλησίας μας, ο Άγιος Ιωάννης ο Δαμασκηνός, την ψυχή. Λέει ο Άγιος Ιωάννης ο Δαμασκηνός ότι η ψυχή είναι ουσία, έχει ουσία, δεν είναι κάτι δηλαδή ανούσιο, θα λέγαμε εθέριο και άειλο και πνευματικό. Έχει μια ουσία, η οποία όμως εν πολλοίς μας είναι άγνωστη, δεν μπορείς να τη βάλεις κάτω από το μικροσκόπιο, όμως είναι μια ουσία, είναι κάτι, είναι ουσία ζώσα, ζωντανή, δεν είναι κάτι νεκρό. Είναι ουσία ζώσα και απλή, δεν έχει μέσα της διχασμούς και διαιρέσεις. Είναι ασώματη, δεν έχει σώμα. Είναι αόρατη κατά τη φύση της στα σωματικά μας μάτια. Δεν μπορούμε να τη δούμε με τα σωματικά μάτια. Με τα πνευματικά μάτια οι Άγιοι την έχουν δει. Γι' αυτό και ακριβώς μας μιλάνε για την ψυχή. Γιατί με τα πνευματικά μάτια, τα και καθαρμένα αισθητήρια, μπορούμε να δούμε τον πνευματικό κόσμο. Γι' αυτό λέω ότι μόνο η Εκκλησία μπορεί να μιλήσει για την ψυχή και να τη θεραπεύσει, γιατί ξέρει τι είναι, όσο μπορεί ο άνθρωπος να γνωρίσει. Γιατί είναι το μυστήριο του Θεού και αυτό. Γιατί πάνω στη ψυχή έχει αποτυπωθεί η εικόνα του Χριστού. Είναι λοιπόν ουσία απλή, ασώματη, ζώσα, αόρατη κατά τη φύση της, λογική, έχει λογική και νοερή και ασχημάτιστη, δεν έχει σχήμα. Ενώ χρησιμοποιεί σαν όργανο το σώμα και παρέχει σε αυτό ζωή και αύξηση και αίσθηση και γέννηση, η ίδια όμως είναι καθαρή, είναι αυτεξούσια, είναι θελητική, έχει θέλημα, είναι ενεργητική και είναι και τρεπτή, δηλαδή εθελότρεπτη, δηλαδή μπορεί αν θέλει να αλλάξει, να ανατραπεί, να τραπεί. Είναι και κτιστή, δηλαδή είναι ένα δημιούργημα, είναι φτιαχτή, δεν είναι άκτιστη. Άκτιστος είναι μόνο ο Θεός, αδημιούργητος, δεν τον έχει φτιάξει κανένας. Και όλα αυτά τα έχει πάρει, όλα αυτά τα ιδιώματα που είπαμε, από το δημιουργό της. Προσέξτε την πρώτη λέξη που είπαμε για το τι είναι η ψυχή. Είπαμε ότι είναι ουσία. Και αυτή η λέξη είναι πολύ βασική και πρέπει να την έχουμε κατά νου. Γιατί όλες αυτές οι λεγόμενες ψυχοεπιστήμες αγνοούν αυτό το γεγονός, ότι η ψυχή έχει ουσία.
και ασχολούνται βασικά μόνο με τις ενέργειες της ψυχής. Η ψυχή έχει και ουσία, έχει και ενέργειες, όπως και ο Θεός. Αλλά αυτή την ουσία, αν δεν τη θεραπεύσεις, δεν μπορείς να θεραπεύσεις την ψυχή με το να ασχολείσαι μόνο με τις ενέργειες. Έτσι βλέπουμε, ας πούμε, ένας άνθρωπος που δεν έχει μπει στη θεραπευτική της Εκκλησίας μπορεί να κάνει, ξέρω εγώ, τρελά πράγματα και να έχει φτάσει να βλάψει και τον εγκέφαλό του. Αλλά δεν σημαίνει ότι φταίει ο εγκέφαλος που κάνει αυτά τα τρελά πράγματα. Η ουσία, η ρίζα του προβλήματος είναι στην ουσία της ψυχής. Αυτή είναι άρρωστη, και επειδή είναι άρρωστη η ουσία, είναι άρρωστες και οι ενέργειες της ψυχής, οι οποίες ενέργειες εκφαίνονται, φανερώνονται και στον εγκέφαλο. Και ο άνθρωπος, ας πούμε, παραλογίζεται, γιατί στον εγκέφαλο όταν ενεργεί η ουσία, η ενέργεια της ψυχής που τη λένε οι πατέρες νοερά ενέργεια, φαίνεται αν υπάρχει λογική ή όχι. Όταν λοιπόν κανείς αγνοεί την ουσία, δεν μπορεί να θεραπεύσει την ψυχή του ανθρώπου. Και οι πατέρες μας είπαν δύο βασικά πράγματα. Αυτό το λέω έτσι επιτροχάδιν, και μετά, αν θέλετε, όσοι έχετε απορία, μπορούμε να τα συζητήσουμε περισσότερο για το πώς θεραπεύεται αυτή η ψυχή, αυτή η ουσία της ψυχής. Μας είπανε με το στόμα του Αγίου Μαξίμου του Ομολογητή, πρώτον, ότι είμαστε φτιαγμένοι, η ψυχή μας είναι φτιαγμένη για να κινείται προς τον Θεό, να έχει μια συνεχή κίνηση προς τον Θεό, αδιάλειπτη. Γι' αυτό και η Εκκλησία μας, βλέπετε, μας βάζει όλο το 24ωρο να κάνουμε προσευχές. Όρθρο, εσπερινό, απόδειπνο, ώρες σε λειτουργία όταν μπορούμε, αδιάλειπτη προσευχή. Είναι αυτή η ασταμάτητη κίνηση προς τον Θεό. Αυτή η κίνηση είναι που θεραπεύει την ψυχή μας, γιατί η ψυχή μας είναι άρρωστη. Όλον η ψυχή είναι άρρωστη και όλοι είμαστε ψυχοπαθείς, έχουμε πάθος ψυχής από τη στιγμή που έγινε η πτώση στον παράδεισο, που πέσαμε στην αμαρτία. Και η θεραπεία της ψυχής είναι να κινηθούμε πάλι προς τον Θεό, γιατί η πτώση τι ήτανε? Το να φύγουμε από τον Θεό, να απομακρυνθούμε από την υπακοή του Θεού. Όσο λοιπόν ο άνθρωπος δεν κάνει αυτή την κίνηση, δεν προσεύχεται, δεν νηστεύει, δεν προσπαθεί να αγαπήσει, να δει τι θέλει ο Θεός, μένει άρρωστος, μένει αθεράπευτος και έχει όλα αυτά που, ξαναλέω, οι λεγόμενοι ψυχοεπιστήμονες τα λένε ανασφάλειες, άγχη, φοβίες, κατάθλιψη. Έχει πάρα πολλές λέξεις. Βρει, ας πούμε, η ανθρώπινη εφευρετικότητα για να μην πει την αλήθεια. Και ξέρετε ποια είναι η αλήθεια? Το λέω μακαριστός ο πατήρ Πορφύριος, ότι πίσω από όλα αυτά που τα λέμε με αυτές τις λέξεις κρύβεται ο πονηρός, κρύβεται ο δαίμονας, ο διάβολος, κρύβεται τα πάθη τα οποία είναι υποκίνηση του πονηρού. Και επειδή δεν θέλουμε να μιλήσουμε για αυτό το πράγμα, τα ονομάσαμε έτσι. Και το τρίτο βασικό σημείο, το οποίο είναι και αυτό πολύ θεραπευτικό και μας το λένε πάλι οι Άγιοι Πατέρες, οι οποίοι είναι πραγματικά οι ψυχίατροι, οι αληθινοί ψυχίατροι, είναι ότι η ψυχή μας έχει κίνηση του εράστη των Θεών. Έχει μέσα της, τις προδιαγραφές της, η ψυχή μας, την απέτηση να αγαπήσει τον Θεό. Βλέπετε πόσο μας αρέσει η λέξη αγάπη, γιατί ο Θεός μας έχει βάλει αυτή την τάση να αγαπήσουμε, να βρούμε αυτή την ευτυχία, την ειδονή. Αλλά ποια ειδονή? Του εράστη των Θεών. Όλοι οι άνθρωποι αναζητούν την ευτυχία, την ειδονή, αλλά κάνουμε λάθος κίνηση, αναζητούμε λάθος ειδονές. Και ενώ είμαστε φτιαγμένοι για να πάμε στον Θεό και να αναζητήσουμε την υπέρτατη ειδονή που είναι ο Θεός, με τον Θείο Έρωτα, εμείς κινούμαστε οριζόντια και αναζητούμε τις ειδονές τις επίγειες, τις ηλικές, και μέσα από τις αισθήσεις βάζουμε τις λάθος ειδονές, τις κάνουμε και τις ειδονές και τις αισθήσεις μας, ας πούμε, υπόδουλες στα πάθη μας.
και γινόμαστε φιλίδωνοι, γινόμαστε φιλάργυροι, γινόμαστε λαστρήμαργοι, λέμαργοι και όλα αυτά τα πάθη που ξέρετε. Είναι μια αποτυχημένη κίνηση κι αυτή, αντίθετη με τις προδιαγραφές μας. Και όσο ο άνθρωπος αναζητάει την ειδονή σε αυτά τα επίγεια, στα κοσμικά, στα υλικά και όχι στον Θεό, παραμένει πάλι άρρωστος, αθεράπευτος. Τι είναι ας πούμε αυτό που έχουν πάθει τα παιδιά που είναι στα ναρκωτικά? Ουσιαστικά είναι αυτό, ότι κινήθηκαν σε λάθος κατεύθυνση και αναζήτησαν τη λάθος ειδονή. Είναι στις προδιαγραφές μας να βρούμε την ειδονή, αλλά ποια ειδονή? Την υπέρτατη ειδονή που είναι το να αγαπήσουμε τον Θεό, ο Θείος Έρωτας. Όσο λοιπόν ο άνθρωπος δεν κάνει αυτά τα δύο πράγματα που είπαμε, δηλαδή τη συνεχή κίνηση προς τον Θεό και δεύτερον το να αναζητήσει την υπέρτατη ειδονή που είναι η αγάπη προς τον Θεό, δεν μπορεί να θεραπευτεί. Δεν μπορείς να πάρεις ας πούμε ψυχοφάρμακα, που είναι λάθος όρος βέβαια, δεν υπάρχουν τέτοια πράγματα, γιατί τα φάρμακα αυτά που τα λένε ψυχοφάρμακα ουσιαστικά τι είναι? Είναι μια ουσία οργανική, ανόργανη, ό,τι και να είναι, άνθρακα, υδρογόνο, οξύγονο. Αυτό το πράγμα δεν μπορεί να επηρεάσει την ψυχή που είπαμε ότι είναι ασώματη και λοιπά, όλα αυτά που είπαμε ότι είναι η ψυχή. Επηρεάζουν όλα αυτά τα φάρμακα τους ιστούς, τα κύτταρα, τους νευροδιαβαστές κλπ. Αλλά δεν θεραπεύουν την ψυχή. Τα αληθινά ψυχοφάρμακα, τα ξαναλέω, είναι αυτή η αδιάλειπτη προσευχή, αν θέλετε η αδιάλειπτη κίνηση προς τον Θεό και ο Θείος Έρωτας, το να αγαπήσουμε τον Θεό. Και αυτά δεν είναι δικά μου λόγια, τα λέει όλη η πατερική γραμματεία, όλοι οι πατέρες, οι οποίοι δεν κάνουν φιλοσοφία ούτε στοχασμό, αλλά γιατρεύουν τους ανθρώπους, γιατρεύουν τις ψυχές. Είναι αληθινοί ψυχίατροι, και οι παλιότεροι αλλά και οι σύγχρονοι. Έχω εδώ μπροστά μου αυτό το βιβλίο του πατρός Πορφυρίου, Βίος και Λόγοι, το οποίο ακριβώς σε πάρα πολλά σημεία τονίζει αυτό το πράγμα, ότι η θεραπεία του ανθρώπου είναι να αγαπήσει τον Θεό, να κινηθεί προς τον Θεό και να τον αγαπήσει. Και όσο δεν το κάνουμε αυτό, δεν ικανοποιούμε αυτή την απέτηση της ψυχής μας. Προσέξτε τη λέξη απέτηση. Δηλαδή ο άνθρωπος είναι ανηρήνευτος, είναι ανικανοποίητος, το αισθάνεται, όλα του φταίνε όσο δεν ικανοποιεί αυτή την απέτηση να αγαπήσει τον Θεό. Και πας στους λεγόμενους αυτούς ψυχογιατρούς και σου λένε έχεις ανασφάλειες, έχεις φοβίες, πάρε χαπάκια. Και κανένας δεν σου λέει να αγαπήσεις τον Θεό, να κάνεις αυτά που λέει η Εκκλησία, αλλά και να σου το πει πάλι δεν μπορείς να το κάνεις έτσι από μόνος σου, αν δεν μπεις μέσα στην Εκκλησία και να πάρεις όλο το θεραπευτικό πακέτο που δίνει η Εκκλησία, που λέγεται κάθαρση, μετάνοια και θα σε βάλει αυτό στο φωτισμό και αν θέλει ο Θεός και στη θέωση. Αν δεν το πάρεις όλο αυτό το πακέτο, δεν πρόκειται να γίνεις καλά. Μπορεί να σε βοηθήσουν αυτοί οι άνθρωποι και καλά κάνουν, δεν έχω τίποτα μαζί τους, τους αγαπώ πάρα πολύ. Μπορεί να σε βοηθήσουν να μην πηδήξεις από το μπαλκόνι ας πούμε, αλλά δεν θα κάνουν ποτέ καλά την ψυχή σου. Αυτό το κάνει μόνο η Εκκλησία. Έτσι, δηλαδή θα σε βοηθήσουν στο σωματικό κομμάτι και πρέπει να το κάνουν, και αυτός είναι ο ρόλος της ιατρικής γενικά. Έτσι, να σε βοηθήσει να ισορροπήσει η ανισορροπία των ουσιών που έχει μπει μέσα στον οργανισμό σου, ας πούμε, στον εγκέφαλο, στο νευρικό σύστημα. Αυτό να το διορθώσεις βεβαίως, αλλά μην μου λες ότι κάνεις καλά την ψυχή μου. Και σήμερα υπάρχουν τέτοιες 200 με 300 σχολές, ξέρετε. Δεν είναι μόνο ας πούμε η ψυχανάλυση που θα έχετε ακούσει. Έτσι, η ψυχανάλυση είναι μία από τις θεραπευτικές, λεγόμενες θεραπευτικές μεθόδους. Υπάρχουν 200 με 300 ανάλογα με τον, ας πούμε, τον πρώτο που ίδρυσε αυτή ή μίλησε για αυτή τη θεραπευτική μέθοδο και ο οποίος προσδιορίσε μια ορισμένη αιτία. Ο άνθρωπος, ας πούμε, έχει ψυχική νόσο διότι φταίει, και έχουν πει διάφορα, ότι φταίει, ξέρω εγώ, το σεξουαλικό, είπε ο Φρόιντ, ή ότι φταίει η μάνα, ας πούμε, ή το σοκ της γέννησης, είπε άλλος. Και είπαν τέτοια 200 με 300 αιτίες. Έχουμε 200 με 300 λοιπόν τέτοιες ψυχοθεραπείες και ψυχοθεραπευτικές σχολές. Και μόνο από το γεγονός ότι υπάρχει ένα τέτοιο πλήθος,
δείχνει ακριβώς ότι καμιά από αυτές δεν θεραπεύει, γιατί αν κάποια θεράπευε θα έκανε πέρα όλες τις άλλες, έτσι. Όλες έχουν ενδεχομένως κάποια στοιχεία, σπέρματα αλήθειας. Δεν λέμε ότι είναι λάθος όλα αυτά που λένε, αλλά δεν πιάνουν το όλον, έτσι, και την ουσία του πράγματος, γιατί ξαναλέω αγνοούν την ουσία της ψυχής και ασχολούνται πιο πολύ με τις ενέργειες της ψυχής. Η μεν ψυχολογία πιο πολύ είναι μια συμπεριφοριολογία, ασχολείται με τη συμπεριφορά, να διορθώσουμε μια ανώμαλη συμπεριφορά. Η ψυχιατρική είπαμε ασχολείται με τους ιστούς του νευρικού συστήματος και πιο σωστά θα έπρεπε να λεγόταν νευρολογία, νευροϊατρική αν θέλετε. Έχω εδώ τώρα λίγα παραδείγματα και μόνο που τα βλέπω λίγο ζαλίζομαι, αλλά για να πάρουμε μια ιδέα τι λένε όλοι αυτοί οι άνθρωποι, για να καταλάβετε το χάος, ας πούμε, σε αυτές τις θεωρίες, τις ψυχοθεραπείες τις λεγόμενες που κυκλοφορούν, και δυστυχώς εξαπατούν και ταλαιπωρούν πολλούς ανθρώπους, γιατί όταν ο άλλος ακούει ψυχοθεραπευτής σου λέει τι ωραίο, θα κάνω καλά τη ψυχή μου, αλλά δεν ξέρει ότι πίσω από αυτό δεν κρύβεται τίποτα άλλο παρά μια φιλοσοφική προσέγγιση του προβλήματος και όχι μια επιστήμη. Συνέλαβε αυτός μια ιδέα και σου λέει αυτό φταίει, και άντε από εδώ από εκεί να σε βγάλει ότι ναι, αυτό φταίει, και επειδή το βρήκες ότι έφταιγε αυτό ή έγινες καλά μόνο που το αποκάλυψες το αίτιο. Ας πούμε ότι το αποκάλυψες, που δεν είναι, είπαμε, αυτό το αίτιο. Το αίτιο πάλι η Εκκλησία το ξέρει μόνο και μας το λέει. Ξέρετε ποιο είναι το αίτιο? Γιατί είμαστε όλοι άρρωστοι, ας πούμε? Το είπαμε λίγο. Γιατί κάναμε παρακοή, έτσι, στον Θεό. Τι κάναμε δηλαδή με την παρακοή? Χαλάσαμε, μουτζουρώσαμε, όπως το λένε οι πατέρες, το κατ' την εικόνα του Θεού που έχουμε όλοι μέσα μας. Και στο μέτρο που τον έχουμε μουτζουρώσει αυτή την εικόνα, η οποία είναι αποτυπωμένη στην ουσία της ψυχής μας, έχουμε μουτζουρώσει και τις ενέργειες αυτής της εικόνας. Και δεν φαίνεται η εικόνα του Χριστού πουθενά, ή φαίνεται πολύ λίγο, ή φαίνεται πολύ μουτζουρωμένη. Και στη λογική μας, και δεν λειτουργούμε σωστά, παραλογιζόμαστε, και στην καρδιά μας, και παράγουμε όχι καλά συναισθήματα και επιθυμίες, αλλά διεστραμμένα πράγματα. Δεν παράγουμε τα συναισθήματα και τις επιθυμίες του Χριστού, την εικόνα του Χριστού, πώς θα σκεφτόταν, πώς θα επιθυμούσε ο Χριστός, γιατί ακριβώς έχουμε χαλάσει με την παρακοή την ουσία της ψυχής μας και έχουμε χαλάσει και τις ενέργειες της ψυχής, αυτό που η πατερική ορολογία το λέει νοερά ενέργεια. Και τώρα η Εκκλησία τι κάνει? Θεραπεύει ακριβώς αυτό το πράγμα. Θεραπεύει την νοερά ενέργεια και καθαρίζει το νου του ανθρώπου. Αυτή είναι όλη η ιστορία. Αυτό καμιά από αυτές τις ψυχοεπιστήμες δεν το λέει. Ούτε μπορεί να το κάνει, ούτε ξέρει να το κάνει. Και αν θα έπαιρνε, θα έκλεβε, ας πούμε, τη μεθοδολογία της Εκκλησίας και να σου πει ένας ψυχίατρος, ξέρω εγώ, ναι, κάνε νεωρά προσευχή, ας πούμε, και πάλι δεν θα το πετύχαινε. Γιατί είπαμε πρέπει να μπει σε όλο το πλαίσιο, να πάρεις όλο το θεραπευτικό πακέτο που υπάρχει μόνο μες στην Εκκλησία και να λειτουργήσει και η χάρις του Θεού. Να είσαι ορθόδοξος, να είσαι βαφτισμένος, να έχεις ορθή δογματική συνείδηση, και έτσι θα μπορέσεις να ενεργοποιήσεις και όλα τα άλλα φάρμακα που δίνει η Εκκλησία. Δεν μπορεί ένας βουδιστής, ας πούμε, αν δεν βαφτιστεί, να πει εγώ θα κάνω νοερά προσευχή και θα θεραπεύσω την νοερά ενέργειά μου. Όχι, δεν θα γίνει, δεν θα λειτουργήσει, γιατί δεν το μπορείς να το κάνεις μόνος σου αν δεν έρθει να σε βοηθήσει και ο Θεός. Αλλά ο Θεός δεν έρχεται όσο δεν μπαίνεις στο σώμα Του με το Άγιο Βάφτισμα, δεν μπαίνεις στην Εκκλησία την Ορθόδοξη. Επομένως πρέπει να τηρηθούν όλες τις προδιαγραφές και οι προϋποθέσεις. Όλοι οι άνθρωποι έχουμε ανάγκη από θεραπεία, να ξέρετε. Και οι βουδιστές και οι μουσουλμάνοι και οι άθεοι. Οι πάντες έχουμε μουτζουρώσει την εικόνα του Θεού μέσα μας και έχουμε αμαυρώσει την νοερά ενέργεια. Και όλοι πρέπει να την καθαρίσουμε. Αλλά δεν μπορείς να το κάνεις αυτονομημένα και μόνος σου. Μόνο μέσα στην Εκκλησία την Ορθόδοξη, με έναν Ορθόδοξο θεραπευτή κοντά σου. Με έναν πνευματικό, ο οποίος ο ίδιος πρώτα έχει θεραπευτεί και μπορεί μετά να σε βοηθήσει και σένα να σου δείξει τον δρόμο και τον τρόπο. Έτσι λοιπόν, όλες αυτές οι σχολές αγνοούν αυτά τα βασικά ψυχοφάρμακα της Εκκλησίας
Και ας πάρουμε έτσι μερικά παραδείγματα. Το πρώτο γνωστό, πολύ γνωστό, που σχεδόν έχει επικρατήσει κιόλας, είναι το φροηδικό. Έτσι, αυτός ήταν ψυχίατρος, ο Φρόιντ, αλλά εγκαινίασε το χώρο του συνδυασμού της ψυχοθεραπευτικής με την ιατρική. Ήταν ψυχίατρος, έτσι. Όταν έβαλε μέσα και μια ψυχοθεραπεία, ουσιαστικά έγινε φιλόσοφος. Γιατί είπαμε, έβαλε αυθαίρετα ότι η αιτία είναι αυτό. Είπε ότι η αιτία είναι, ας πούμε, τα ένστικτα, το σεξουαλικό κλπ. Και αυτό έτσι αυθαίρετα το έβαλε. Είναι μια φιλοσοφία αυτό το πράγμα. Πάβει να ασχολείται με τους ιστούς και τα όργανα και το ομολογεί κιόλας. Μακάρι να έρθει κάποια εποχή που να βρούμε αυτή την αντιστοιχεία. Και έβαλε όρους, νεύρωση, ψύχωση. Τι είναι αυτά τα πράγματα? Δεν έχουν κάποια αντιστοιχεία σε σωματικά μεγέθη. Και γι' αυτό και σήμερα, ξέρετε, οι πολλοί ψυχοθεραπευτικές δεν είναι καν γιατροί. Είναι πολύ εύκολο να γίνετε κι εσείς, ας πούμε, ψυχοθεραπευτής, να πάτε, ξέρω εγώ, σε ένα σεμινάριο ενός χρόνου, 1,5 χρόνου, και να γίνετε ψυχοθεραπευτές. Έτσι, γιατί είναι μια φιλοσοφία, μια φιλοσοφική προσέγγιση του προβλήματος. Ο Φρόιντ, λοιπόν, επειδή αγνοούσε αυτό το ανωδικό, αυτό που είπαμε ότι πρέπει να ανέβουμε, να αναζητήσουμε την ειδονή, στην υπέρτατη ειδονή που είναι ο ίδιος ο Θεός, στον Θείο Έρωτα, προσδιορίζει ως ρίζα του προβλήματος τα ένστικτα. Έτσι, και λέει, αυτά είναι τα ένστικτα στην ειδονή που αναζητάμε, και τη λάθος, ας πούμε, αναζήτηση που κάνουμε. Και σωστά το λέει, όντως τα ένστικτα. Οι πατέρες πώς το λένε? Ο παλαιός άνθρωπος. Αυτά είναι τα ένστικτα. Ο άνθρωπος της αμαρτίας, ο άνθρωπος των παθών, το ζώο, αν θέλετε, που έχουμε μέσα μας, το άλογο κομμάτι. Αλλά πώς θα τα θεραπεύσεις τα ένστικτα, το άλογο κομμάτι σου? Αυτό αγνοεί ο Φρόιντ. Και σου λέει να κάνεις ψυχανάλυση, να αρχίσεις να λες, να περάσουν 6-7 χρόνια να λες, και στο τέλος τι θα βγει? Τι θα βγάλεις από όλο αυτό το ατέλειωτο, ας πούμε, την ατέλειωτη κουβέντα? Οι πατέρες μας λένε το αντίθετο. Προσέξτε τι λένε: να μην θυμάσαι το παρελθόν καθόλου. Από τη στιγμή που το εξομολογήθηκες, μην το ξαναθυμάσαι. Γιατί κάνει κακό, πολύ κακό, να ξαναθυμάσαι τις αμαρτίες σου. Ότι είσαι αμαρτωλός, βεβαίως να το θυμάσαι. Γενικώς, ότι είσαι αμαρτωλός, βεβαίως. Αλλά να θυμάσαι όλα αυτά και με λεπτομέρειες και λοιπά και τι έγινε και πώς, και αυτό κάνει πολύ μεγάλη ζημιά. Και όχι μόνο αυτό. Τα όνειρα. Σου λέει πρέπει να έχεις όνειρα. Και αν δεν έχεις, γιατί τι θα πεις εκεί πέρα στον τιβάνι που σε εξαπλώνει ο ψυχαναλυτής? Θα σου δώσω εγώ όνειρα. Και σου βάζει και την ύπνωση από δίπλα, για να έχεις όνειρα. Γιατί μερικοί άνθρωποι δεν βλέπουν όνειρα. Αλλά τι θα πεις άμα δεν έχεις όνειρα στην ψυχανάλυση? Και βλέπετε η θεραπευτική των πατέρων το εντελώς ανάποδο. Μην ασχολείσαι καθόλου με τα όνειρα. Καθόλου μα καθόλου. Μην εμπιστεύεσαι τα όνειρα. Είναι το περισσότερο, το 95% να πούμε είναι δαιμονικές απάτες τα όνειρα. Και πάρα πολλούς πλάνησαν τα όνειρα. Βλέπετε τα ακριβώς αντίθετα. Και σου λέει κάνω επιστήμη. Τι επιστήμη είναι αυτό το πράγμα? Αν είναι δυνατόν να είναι αυτό επιστήμη? Είναι μια φιλοσοφία. Έτσι, επειδή αυτός ο καημένος αγνοεί αυτή τη θεραπευτική των πατέρων, δεν θα έπρεπε, έτσι, αν πεις ότι θα κάνω επιστήμη σοβαρή, έτσι, θα έπρεπε να μελετήσει τους προηγούμενους που έχουν μιλήσει για την ψυχή. Έχουμε μια γραμματολογία, ας πούμε, 2.000 ετών των πατέρων που μας μιλάνε ακριβώς για την ψυχή, για τη θεραπεία της ψυχής. Αυτό κάνουν οι πατέρες, δεν κάνουν στοχασμό και φιλοσοφία, ούτε ιδεολογήματα, ούτε μας λένε ωραίες ιδέες, αλλά μας λένε φάρμακα για να θεραπεύσουμε αυτή την νοερά ενέργεια που είναι σκοτισμένη. Έτσι λοιπόν, και ο Φρόιντ λέει ότι αυτά είναι τα ένστικτα και βάζει εκεί έναν όρο που το λέει υποσυνείδητο. Και επειδή υπάρχουν, λέει, και από την κοινωνία κάποιοι νόμοι, κάποιες εντολές,
και τις φοβάσαι λίγο και αυτές τις εντολές και δεν εκδηλώνεις τα ένστικτά σου, δεν τα αφήνεις ελεύθερα, τα φοβάσαι. Και αυτές τις εντολές τις λέει υπέρ-εγώ, είναι πάνω από το εγώ σου και σε καταπιέζουν. Και λίγο αυτή η καταπίεση του νόμου, της ηθικής, λίγο οι ορμές μου, αυτό που βγαίνει στη μέση είναι το εγώ. Και τι θα γίνει τώρα με αυτό το εγώ το καταπιεσμένο, πώς θα το θεραπεύσουμε? Έτσι, εδώ είναι το πρόβλημα τώρα. Πώς θα το θεραπεύσεις αυτό το εγώ? Θα πρέπει να αφήσεις αχαλήνωτα τα ένστικτα, αλλά τότε θεραπεύεται. Και σου λέει και κάτι άλλο. Τι θα γίνει αυτό, ας πούμε, με την ειδονή? Αυτή η ειδονή που υπάρχει μέσα σε αυτή η τάση για την αναζήτηση της ειδονής, πού θα ξεσπάσει αυτό το πράγμα? Και βάζει και μια μέθοδο που τη λέει μεταβίβαση, όπου ο άνθρωπος λέει αποκτάει μια σχέση ιδιότυπη με το θεραπευτή του, με το γιατρό του, δηλαδή τον ψυχαναλυτή. Και ο θεραπευτής παίρνει τη θέση του γονιού, του πατέρα, ή παίρνει ιδεατά και τη θέση του εραστή. Συγγνώμη για αυτά που σας λέω, αλλά έτσι τα λέει. Και εξειδανικεύει το γιατρό του, το θεραπευτή του. Και πολλές φορές το ομολογούν και οι ίδιοι, γίνονται και αμαρτωλά πράγματα ανάμεσά τους μέσα από αυτή την υποτιθέμενη θεραπεία. Αλλά μπορεί να γίνει έτσι θεραπευτική. Και μετά έρχεται ο Άντλερ και λέει δεν φταίει αυτό, λέει φταίει το ένστικτο της ανωτερότητος. Να σας λέω, βλέπετε, άλλος προσδιορίζει άλλη αιτία. Αν θέλετε κλείστε τα, γιατί θα μας ταλαιπωρήσουν πολύ. Λοιπόν, και αυτός δεν λέει πως γιατρεύεται. Τι είναι το ένστικτο της ανωτερότητας? Είναι αυτό που λέμε εμείς εγωισμός. Δεν λέει λάθος ο άνθρωπος, πιάνει και αυτός ένα κομμάτι. Σου λέει εγωισμός. Όντως, ο εγωισμός φταίει που αρρωσταίνει ο άνθρωπος, αλλά δεν πιάνει το όλο. Και πώς θα το θεραπεύσεις? Εδώ είναι το πρόβλημα. Εντάξει, το πιάσες ότι αυτή είναι η αιτία. Αυτό το εγώ τι θα γίνει, πού θα πάει? Ενώ οι πατρίδες μας λένε που θα πάει. Εδώ προσέξτε, λέει ο Άγιος Μάξιμος, ο ομολογητής, που είναι σπουδαίος ψυχίατρος. Αν θέλετε να θεραπευτείτε, να βοηθηθείτε πολύ στη πνευματική ζωή, διαβάστε Άγιο Μάξιμο, ομολογητή. Το εγώ, λέει ο Άγιος Μάξιμος, θα πρέπει να πάει στο Θεό. Όχι να καταργηθεί, προσέξτε, δεν καταργείται τίποτα. Είναι δώρο Θεού. Αλλά θα πρέπει να γίνει πραγματικό εγώ. Γιατί ο Θεός είναι που υπάρχει. Εγώ είμαι ο όν, σου λέει. Όσο δεν είμαστε στον όντως όντα που είναι ο Θεός μέσα, δεν υπάρχουμε. Και ας λέμε ότι είμαστε και έχουμε εγώ, δεν έχουμε. Έχουμε χωρίς τον Θεό ένα ειδονικό εγώ, ένα αυτάρεσκο εγώ, αλλά όχι πραγματικό εγώ. Ουσιαστικά δηλαδή δεν υπάρχουμε. Γι' αυτό βλέπετε και η Εκκλησία δεν μας μνημονεύει όσο είμαστε αβάφτιστοι. Είναι σαν να μην υπάρχουμε. Και λες το μωρό, τι γίνεται? Υπάρχει, δεν υπάρχει? Όσο είναι αβάφτιστο, αρχίζει να υπάρχει από τη στιγμή που έχει όνομα. Και έχει όνομα, όταν βαφτιστεί και λέμε βαφτίστηκε ο δούλος του Θεού τάδε, μεταλαμβάνει ο δούλος του Θεού τάδε. Έχουμε όνομα, έχουμε ύπαρξη. Γιατί έχουμε πάει στο αληθινό και πραγματικό εγώ που είναι ο Θεός, αυτός που πραγματικά υπάρχει. Έτσι λοιπόν θεραπεύεται αυτό το ένστικτο της ανωτερότητας του Άντλερ με το να γίνουμε πραγματικές υπάρξεις, με το να πάμε στον Θεό. Και έρχεται μετά ένας τρίτος που λέγεται Jung και που λέει τι συμβολίζει αυτό που κάνει ο άνθρωπος. Και αρχίζουν οι συμβολισμοί και μπαίνει σε μια χαόδη διαδικασία. Όλα τα ανάγει σε σύμβολα. Τι συμβολίζει αυτό που κάνεις? Μπορεί κάτι να συμβολίζει, αλλά και πάλι δεν είναι εκεί η θεραπεία.
Και μετά από εκεί πια αρχίζει μια ολόκληρη ιστορία και υπάρχουν αυτοί οι μαθητές του Φρόιντ που αρνούνται τον Φρόιντ και κάνουν δικές τους σχολές. Ας πούμε ένας ονόματι Ότο Ρανκ, και λέει ότι φταίει το τραύμα της γέννησης. Δηλαδή ένα παιδί την ώρα που γεννιέται περνάει ένα σοκ και αυτό το σοκ του μένει για πάντα. Και οτιδήποτε παθαίνει, όποιο ψυχολογικό πρόβλημα παθαίνει, φταίει αυτό το τραύμα της γέννησης. Σας λέω, βλέπετε θεωρίες, φιλοσοφικές προσεγγίσεις. Δεν λέμε ότι είναι λάθος, αλλά δεν πιάνουν την ουσία του πράγματος. Και αυτό, λέει ο Ρανκ, καθορίζει τη ζωή σου. Ένας άλλος, Θεοντόρ Ράιχ, λέει κάτι άλλο. Και μάλιστα έχει γράψει και ένα βιβλίο που λέγεται «Ακούγοντας με το τρίτο μάτι». Λέει, η έλλειψη μητρικής φροντίδας στα πρώτα στάδια της ζωής μας, αυτό φταίει. Και μεταθέτει την προηγούμενη θεωρία που είπαμε του Ρανκ, το τραύμα της γέννησης, στα πρώτα χρόνια, στις πρώτες εβδομάδες της ζωής μας. Μια μητέρα, ας πούμε, που ήταν λίγο ανέμελη, που δούλευε, που δεν είχε το παιδί κοντά της, το ψάχνει ο ψυχοθεραπευτής, και αν πάει σε μια σχολή τέτοιων ραϊχιστών, όπως τους λένε, αυτοί ξέρουν ότι είσαι νευρωτικός, σίγουρα. Γιατί αυτό οφείλεται στην έλλειψη της μητρικής φροντίδας στα πρώτα έτη της ζωής σου. Και εκεί ψάχνουν την ιστορία. Και αν δεν είναι έτσι, και μπορεί μια περίπτωση να είναι έτσι, αλλά και πάλι το βρήκες, εκεί σημαίνει ότι και θεραπεύτηκες. Ήταν η μάνα σου αμελής, ας πούμε, δεν σε πρόσεχε πολύ, λοιπόν, και φταίει αυτό. Και που το βρήκες, τι έγινε, πώς θα γίνεις καλά? Αλλά και πάλι δεν μπορείς να το γενικεύσεις ότι είναι όλες τις περιπτώσεις έτσι. Ή ας πάρουμε άλλες μεθοδολογίες. Υπάρχει ένας, ο λεγόμενος Έριχ Φρόμ, γνωστός Έριχ Φρόμ, που λέει για να θεραπευτεί ένας άνθρωπος δεν αρκεί να θεραπευτεί ένας άνθρωπος, πρέπει να θεραπευτεί όλη η κοινωνία, γιατί η κοινωνία είναι το παν που ορίζει τα διάφορα μεγέθη. Και πώς θα θεραπευτεί η κοινωνία? Λέει, πρέπει να περάσουν όλοι από ψυχανάλυση για να γίνει καλά η κοινωνία. Καταλαβαίνετε τι γίνεται τώρα? Μα μπορεί να γίνει αυτό το πράγμα? Αυτό έχει απολυτότητα, δεν μπορεί να γίνει. Η Εκκλησία τι λέει? Και εμείς θέλουμε την Χριστό κοινωνία, και εμείς θέλουμε μια καλή κοινωνία και όλο τον κόσμο να είναι Χριστό κοινωνία. Αλλά πώς θα την αλλάξει την κοινωνία? Να επιβάλλεις τον άλλον να πάει να κάνει ψυχανάλυση? Δεν θέλει? Όχι. Θα αλλάξει εσύ. Και θεραπεύει το πρόσωπο του καθενός μας, αυτό που θέλει όμως, έτσι, όχι αναγκαστικά. Στη θεοποιώ ενέργεια του Θεού μετέχει όποιος θέλει. Δεν μετέχεις αναγκαστικά να γίνεις καλός, θες δεν θες, αλλά όποιος θέλει μπορεί να γίνει καλά. Και όταν θεραπεύσεις το πρόσωπο και θεραπεύσεις και το πρόσωπο του διπλανού και του παραδιπλανού, έτσι θεραπεύεται η κοινωνία, έτσι μεταμορφώνεται η κοινωνία. Αλλά το πρόσωπο πώς θα το θεραπεύσεις? Μόνο με αυτή την κίνηση που είπαμε, την κίνηση τη συνεχή προς τον Θεό, και με την αναζήτηση της υπέρτατης ειδονής που είναι ο Θείος Έρωτας, και με την άσκηση και τον πόνο, η οποία άσκηση και ο πόνος τι κάνει? Είναι το αντίδοτο στις λάθος ειδονές που έχεις βάλει μέχρι τώρα μέσα σου. Γιατί θυμηθείτε τι λέγαμε στην αρχή, έκαναμε αυτό το λάθος. Αντί να αναζητήσουμε τον Θεό και την αγάπη προς τον Θεό που φέρνει την υπέρτατη ειδονή, εμείς αναζητήσαμε τις γήινες ειδονές, τις ηλικές, τις πρόσκαιρες, και αυτά όλα τώρα πρέπει να εξουδετερωθούν, γιατί αυτά όλα είναι δηλητήρια, είναι λάθος ειδονές που μπήκαν μέσα μας. Και ο Θεός, κοιτάξτε την αγάπη Του, δεν μας είπε, μάλιστα, τέτοιοι που είστε, καλά να πάστε, μείνετε στην αρρώστια σας, δεν κάνατε αυτό που σας είπα, κοιτάξτε τα φρούτα, κοιτάξτε η Εύα, θυμάστε τι είπε, ωραίος είναι ο καρπός, για να το δοκιμάσω κιόλας, νόστιμος είναι, και υποδουλωθήκαμε στις γήινες ειδονές. Ο Θεός όμως στην αγάπη Του, βλέπετε, δεν μας εγκατέλειψε και μας βάζει ένα αντιφάρμακο σε αυτό το δηλητήριο που βάλαμε μέσα μας, στις λάθος ειδονές. Ποιο είναι αυτό το αντιφάρμακο? Το αντίδοτο είναι ο πόνος. Ο πόνος, η οδύνη. Το αντίδοτο της ειδονής, η οδύνη, ο πόνος.
και χρειάζεται τώρα να πονέσεις, χρειάζεται να κάνεις άσκηση για να εξωτερώσεις αυτό το δηλητήριο που έχεις βάλει εσύ μέσα σου, μέσα από τις αισθήσεις το πέρασες αυτό το δηλητήριο. Για να κόψεις τη λακαστριμαργία σου και τη λαμαργία σου πρέπει να νηστέψεις. Να ο πόνος. Καταλάβατε? Και έτσι θεραπεύεται η ψυχή του ανθρώπου. Αλλά αυτά ποιος τα λέει από όλους αυτούς τους ψυχοθεραπευτές? Κανένας. Τα αγνοούνε. Ή αν τα λένε πολύ αποσπασματικά, ξαναλέω. Έτσι λοιπόν υπάρχουν και άλλοι ακόμα φοβερότεροι. Υπάρχει ένας άλλος, Βίλχεμ Ράιχ και αυτός λέει ότι η αιτία της νευρώσεως που έχουμε είναι ότι δεν εκφραζόμαστε σωματικά, ότι δεν αφήνουμε το σώμα μας να εκφραστεί, να ξεσπάσει. Και τι εννοεί με αυτό? Να το αφήσεις τελείως να κάνει όλες τις αμαρτίες. Μπορείτε να φανταστείτε, δεν χρειάζεται να τις απαριθμίσουμε έτσι και να βρωμιστούμε τώρα, αλλά τα λέει αυτός τελείως ομά. Ναι. Και έτσι λέει θα θεραπευτείς, αν είναι δυνατόν. Έχει σχέση αυτό με το κάλος της Εκκλησίας μας και με αυτά που λέει η Εκκλησία μας. Και έρχονται και άλλες θέσεις, διάφοροι. Υπάρχει ένας άλλος που λέγεται Ρόλο Μέι. Και έρχεται μια άλλη θεωρία που λέει ότι ο άνθρωπος κατανοείται μόνο υπό τη βάση της ολότητάς του. Δηλαδή πρέπει να καταλάβεις πώς ζει, πώς είναι, γιατί είναι έτσι, τι τρώει, και έτσι μπορείς να το θεραπεύσεις. Αυτή λέγεται μορφολογική θεραπεία. Υπάρχει άλλη ορθολογική ψυχοθεραπεία του Άλμπερτ Έλλης. Αδυναμία να αποδείξουμε τίποτα στη ζωή μας. Ανάλυση του Μάσλοου, άλλος αυτός. Αν αυτοπραγματοθούμε τότε σώζουμε τη ζωή μας. Υπάρχει ανάλυση του Έριξον. Απίθανες υποθέσεις, μόνο να τα παριθμίσεις ζαλίζεσαι. Και όλη αυτή η ιστορία καταλήγει μετά σε μια μετεξέλιξη σε αυτό που λένε ομαδική ψυχοθεραπεία, όπου είδαν ότι έλεγαν θεωρίες ο καθένας, θεωρίες, και ο κάθε ασθενής μπορεί να ήταν κάπου αλλού, σε άλλο χώρο να ήταν, κάποια αιτία να είχε. Τους βάζεις λοιπόν όλους μαζί και αν ακουστούν όλες οι περιπτώσεις θα έχουμε το μαζικό. Και ακούς 20 αιτίες αρρώστιας και λες όλες δικές μου είναι. Ο ένας φωνάζει έχω αρρωστήσει από τη μάνα μου, έτσι, που δεν με πρόσεχε. Ο άλλος γιατί δεν έχω εξεφράσει το σώμα μου. Ο άλλος γιατί είχα αυτό το στάδιο του σοκ της γέννησης. Κλπ. Και τα ακούς όλα αυτά σε μια ομάδα και σου λέει κάπου μέσα σε όλα αυτά είσαι και εσύ. Και μπαίνεις με μια αρρώστια και βγαίνεις με 20. Ένα απέραντο χάος δηλαδή. Και δεν έχει να δώσει τίποτα σε αυτή την αναζήτηση. Λίγο να ολοκληρώσω σε αυτή τη σύντομη ανάλυση. Θα καταλάβατε πρώτα πως σε αυτές τις θεραπείες που σας λέω ότι οι άνθρωποι είναι έντιμοι, έτσι, ψάχνουν να βρουν κάτι να βοηθήσουν τους ανθρώπους, δεν λέω όχι, αλλά ερήμη θα έλεγα του Θεού. Και πώς μπορείς να βοηθήσεις έτσι τον άνθρωπο? Και δεν γίνεται λόγος για θεραπεία των παθών, των ορμών, για την ψυχή, για την άσκηση, για το λόγο, για το έλογο κομμάτι. Γιατί δεν είμαστε μόνο αισθηκτά, έχουμε και λογική. Πού πάει αυτή? Πώς θα τη θεραπεύσεις αυτή? Όλοι ασχολούνται με το άλογο κομμάτι. Κανένας λόγος λοιπόν για αυτά. Για την ειδονή, πώς θεραπεύεται η λάθος ειδονή που μπήκε μέσα μας. Και τελικά θυμάμαι αυτό που είχε πει ο Χριστός, έναν καταπληκτικό του λόγο, και οι πατέρες τον ερμηνεύουν και δεν ξέρω αν τον έχετε προσέξει. Λέει κάπου ο Χριστός μας, όποιος θέλει να σωθεί πρέπει να μισήσει την ψυχή του, και ο μισών την ψυχήν αυτού ένε και νεμού και το Ευαγγελίου ούτως σώσει αυτήν. Το έχετε σκεφτεί αυτό ποτέ? Έτσι, ο Χριστός δεν λέει έτσι κουβέντες στον αέρα, ποτέ. Ό,τι λέει έχει λόγο που το λέει. Τι θα πει αυτό το πράγμα? Σαν τραγικό δεν ακούγεται? Αυτός που μισεί την ψυχή του, λέει, αυτός θα τη σώσει. Μα εγώ τι λέω, να μισήσω την ψυχή μου? Εγώ την αγαπάω την ψυχή μου. Μα λέει πρέπει να τη μισήσεις. Γιατί αυτός που την αγαπάει
αυτός θα τη χάσει. Ο φιλών την ψυχή είναι αυτού, όποιος την αγαπάει, λέει, θα τη χάσει. Και όποιος τη μισεί θα τη σώσει. Τι θα πει αυτό? Μια ψυχή μας έδωσες. Και κοιτάξτε όμως τι λένε οι πατέρες. Τι σημαίνει να μισήσεις την ψυχή σου? Να μισήσεις τα πάθη σου. Να μισήσεις αυτή την ψυχή με την οποία ασχολείσαι συνέχεια γύρω με τον εαυτό σου, με το εγώ σου, με τα ενεργήματά σου και τα προβλήματά σου. Και να βγεις από αυτό το φαύλο κύκλο, το εγώ και τα προβλήματά μου, αυτό το εγωιστικό κλείσιμο, και να ανοιχτείς στον Θεό, να κινηθείς προς τον Θεό. Και έρχεται τώρα εδώ το μυστήριο της εξομολόγησης. Να, αυτό που λέει ο πατήρ Πορφύριος, αυτή λέει είναι η θεία ψυχανάλυση. Υπάρχει θεία ψυχανάλυση, η οποία όντως θεραπεύει την ψυχή, και είναι η γενική εξομολόγηση. Να κάνει ο άνθρωπος μια καλή γενική εξομολόγηση, και μάλιστα το λέει από καιρού εις καιρό να την κάνει. Γιατί την ώρα που κάνεις την εξομολόγηση, ο πνευματικός προσεύχεται και στέλνει τη χάρη του Θεού στην ψυχή σου. Όλοι οι πνευματικοί έχουν αυτή τη χάρη, να ξέρετε. Το λέει ο πατέρ Πορφύριος. Όλοι την έχουν. Μην ψάχνετε να βρείτε αγίους και διορατικούς και προορατικούς. Όλοι οι πνευματικοί την έχουν τη χάρη. Την ώρα που προσεύχονται, μάλιστα ο πατήρ Πορφύριος, επειδή είχε το ειδικό χάρισμα, το βλέπε κιόλας, η χάρις περνάει στην ψυχή και επουλώνει τα τραύματα της ψυχής και θεραπεύεται έτσι η ψυχή. Και αυτή είναι η αληθινή, όχι μόνο ψυχανάλυση, αλλά και ψυχοθεραπεία και ψυχιατρική, και όπως θέλετε πέστε το. Αλλά δεν αρκεί μόνο αυτό, είναι μόνο η αρχή. Από εκεί και μετά πρέπει να φυλάξεις αυτή την υγεία. Και πώς θα τη φυλάξεις? Άμα κάνεις αυτά τα δύο που είπαμε προηγουμένως. Κινείσαι συνεχώς προς τον Θεό, προσεύχεσαι δηλαδή ασταμάτητα, και κάνεις όλα αυτά που λέει η Εκκλησία, και προσπαθείς να αγαπήσεις τον Θεό με τον θείο έρωτα, εξουδετερώνοντας τις λάθος ειδονές με τις ασκητικές οδύνες. Να, γιατί ας πούμε η νηστεία χρειάζεται, να, γιατί η αγρυπνία χρειάζεται, να, γιατί οι μετάνοιες χρειάζονται. Δεν μπορούμε να τα καταργήσουμε αυτά, γιατί αυτά είναι τα αντίδοτα του δηλητηρίου που κυκλοφορεί μέσα μας, που εμείς το βάλαμε. Πώς θα το εξωτερώσει το δηλητήριο άμα δεν πάρεις αντίδοτο? Όταν μας τσιμπήσει ένα φίδι, δεν πάμε στο γιατρό να μας κάνει το αντίδοτο, αλλιώς θα πεθάνουμε. Έτσι και η ψυχή θέλει το αντίδοτο, γιατί έχει δηλητηριαστεί από τις λάθος ειδονές που αναζητήσαμε στα οριζόντια μεγέθη, στα λεφτά, στα φαγητά κλπ. Και στο μέτρο που δεν το κάνεις εσύ, κοιτάξτε τώρα η αγάπη του Θεού σε βοηθάει να το κάνεις ο Θεός. Στο μέτρο που εσύ δεν νηστεύεις, δεν αγρυπνείς, δεν κάνεις μετάνοιες, δεν, σου στέλνει ο Θεός μια αρρώστια, σου στέλνει έναν καρκίνο, ας πούμε, και λες τώρα γιατί? Εμένα ο Θεός μου το έκανε αυτό, γιατί μου το έκανε? Και μπορεί και να τα βάζεις και με το Θεό τελείως λάθος. Μα ακριβώς αυτό κάνει ο Θεός τώρα. Σου συμπληρώνει την κάθαρση που εσύ δεν μπόρεσες να ολοκληρώσεις. Δεν έφτανε η άσκησή σου δηλαδή. Δεν πρόσχεσαι και πολύ τις νηστείες, δεν πρόσχεσαι πολύ τα υπόλοιπα που ξέρεις και έπρεπε να κάνεις. Και έχει το Θεός να σε βοηθήσει. Δεν καταλήγει να σου πει πάλι άνθρωποι, εντάξει, δεν με ακούς, κάτσε αυτό να ψοφήσεις, συγγνώμη για την έκφραση, να πεθάνεις, ας πούμε, με τα τραύματά σου. Όχι, σε βοηθάει. Έτσι. Και εμείς το παρεξηγούμε ακόμα και αυτό. Γι' αυτό λέει ο πατήρ Παΐσιος, λέει, μη λέτε, λέει, πάρατος νόσος, να λέτε ευλογημένη νόσος που μας ετοιμάζει. Ίσως θέλει μια ψυχοφαντία, ας πούμε. Και λες, μα καλά, εγώ τι του έκανα αυτόν, γιατί μου μιλάει έτσι, γιατί με συκοφαντεί έτσι? Μα ακριβώς αυτό. Είναι και αυτό ένας πόνος, ψυχικός πόνος. Ακόμα πιο οδυνηρό αυτό, έτσι, από το σωματικό. Και αυτό σε καθαρίζει όμως. Γιατί και εσύ κατέκρινες, και εσύ διέβαλες, και εσύ πλήγωσες με λόγια, με σκέψεις κλπ. Των άλλων, με φθόνους, με ζήλιες, με κακίες, με κατάρες ενδεχομένως. Πόσα δεν έχουμε. Και πρέπει να φύγουν αυτά. Πώς θα φύγουνε? Να, και στέλνει ο Θεός κάποιον να σε βρίσει, και στέλνει κάποιον να σε συκοφαντήσει, και σε λες, γιατί τι σου έκανα? Δεν του έκανες αυτό τίποτα, αλλά έχεις κάνει σε άλλους.
Και ο Θεός σου στέλνει ένα τέτοιο φάρμακο για να σε βοηθήσει να θεραπευτείς και να βρεις την αληθινή ειδονή που είναι η αγάπη στον Θεό. Και βλέπετε αυτό το μυστήριο πόσο έτσι απλό είναι, αλλά και πόσο μεγάλο και πόσο φιλάνθρωπο και πόσο άτοπο είναι. Εμείς πνευματικοί μερικές φορές το κάνουμε, να λέμε ότι χρειάζεται να πας και σε ένα ψυχίατρο, ας πούμε. Τι να σου κάνει ο ψυχίατρος? Ή εσείς που λέτε καμιά φορά καλό είναι ο πνευματικός να είναι και ψυχίατρος, ας πούμε. Τι θα βοηθήσει? Ή ψυχολόγος? Σε τίποτα δεν βοηθάει. Δεν έχουμε κάτι να πάρουμε από αυτούς. Δεν λέω ότι είναι κακοί άνθρωποι, καλή διάθεση έχουν, αλλά δεν μπορούν να κάνουν καλά την ψυχή, αφού δεν ξέρουν τι είναι. Την αγνοούν την ψυχή. Και έτσι λοιπόν πλησιάζει να ολοκληρωθεί η ώρα. Είχα κάποια πράγματα να σας διαβάσω από τον πατέρα Πορφύριο και να σχολιάσουμε, για να δείτε πραγματικά τη θεραπεία που δίνει η Εκκλησία. Βέβαια αυτό δεν τελειώνει, αλλά έτσι ακροθυγώς λίγα σαν καταληκτήρια μπορούμε να πούμε. Τελικά ποιος είναι ο υγιής άνθρωπος? Ποιος είναι ο μη ψυχοπαθής? Γιατί είπαμε κάποιου ότι όλοι είμαστε ψυχοπαθείς. Έχουμε πάθη ψυχής. Όσο είμαστε στην αμαρτία, είμαστε όλοι ψυχοπαθείς. Δεν είναι να κάνεις τρέλες, ας πούμε, για να χαρακτηριστείς. Και ποιος είναι λοιπόν? Να το πω με μια λέξη. Είναι ο ταπεινός. Και ποιος είναι ο ταπεινός? Είναι αυτός που έχει εμπιστευτεί απόλυτα σε όλα τον Θεό και το θέλημα του Θεού. Έχει αφαιθεί στον Θεό. Και αυτά δεν τα λέω εγώ, τα λέει ο πατήρ Πορφύριος. Η τέλεια, λέει, εμπιστοσύνη στα χέρια του Θεού, αυτή είναι η Αγία Ταπείνωση. Είναι αυτό το άφημα στον Θεό. Προηγουμένως μιλήσαμε για μια κίνηση, θεραπευτική κίνηση, που αν δεν την κάνεις δεν μπορείς να γίνεις καλά. Θυμάστε, κίνηση προς τον Θεό. Να κινήσουμε την ψυχή μας προς τον Θεό. Και του λες το άλλο, πες ένα Κύριε Λέησον. Μας λέει γιατί να το πω? Βρε πες το, θα γίνεις καλά. Ένα Κύριε Λέησον, δεν μπορείς να το πεις. Κάνε μια μετάνοια. Σου λέει γιατί να κάνω? Καλά είμαι στο κρεβάτι μου. Δεν γίνεσαι καλά. Μια κίνηση. Λοιπόν, αυτή η κίνηση που την κάνεις δεν σταματάει ποτέ. Δεν πρέπει να σταματήσει. Γιατί είναι κίνηση προς τον Θεό. Και ο Θεός είναι άπειρος, δεν έχει τέρμα. Να πεις τώρα έφτασε, έγινα καλός. Είμαι καλός άνθρωπος, κοιτάξτε με, θαυμάστε με. Αλλή μόνο να το πεις αυτό. Δεν σταματάει η κίνηση, δεν σταματάει η άνοδος. Μα θα πεις τι θα γίνει τότε? Έτσι θα είμαι συνέχεια με μια αγωνία και με μια προσπάθεια και ένα σφίξιμο? Όχι. Λέει ο Άγιος Μάξιμος, θα φτάσεις σε ένα σημείο που θα γίνει στάση. Θα σταματήσεις. Αλλά πάλι δεν θα σταματήσεις, γιατί στον Θεό δεν μπορεί να σταματήσεις. Αλλά φτάσεις σε ένα σημείο που δεν θα θέλεις να γυρίσεις πίσω. Δηλαδή θα έχεις μισήσει την αμαρτία. Θα έχεις φωτιστεί σε τέτοιο βαθμό που πλέον δεν θα θέλεις να γυρίσεις πίσω. Θα είσαι άτρεπτος. Θυμηθείτε τι είπαμε? Ότι η ψυχή είναι τρεπτή. Δηλαδή παίρνει τούμπα. Και εκεί που πας καλά λες τώρα τι έπαθα και άλλαξα πάλι. Ναι, είναι αυτό. Ότι δεν έχουμε ακόμα φτάσει σε αυτό το σημείο. Πάμε να κινηθούμε στον Θεό, αλλά πάμε έτσι μουδιασμένα, μπρος πίσω. Πάμε και δεν πάμε, θέλουμε και δεν θέλουμε. Αλλά αν πάει ο άνθρωπος με καλή διάθεση, με καλή προαίρεση και προχωρήσει, θα φτάσει σε αυτό το σημείο. Και θα είναι πλέον εκεί πέρα σαν εκείνο τον άνθρωπο ο οποίος έμαθε να περπατάει κανονικά. Ενώ περπατούσε με τα χέρια, έμαθε πλέον να περπατάει με τα πόδια. Αυτός δεν θα ξαναγυρίσει να περπατάει με τα χέρια. Γιατί η αμαρτία είναι ακριβώς αυτό. Το να περπατάς με τα χέρια είναι το δύσκολο. Όταν αμαρτάνουμε δεν κάνουμε το εύκολο, το δύσκολο κάνουμε. Να ξέρετε. Γιατί κάνουμε το παραφύσι, το αφύσικο για μας. Δεν είμαστε φτιαγμένοι για να αμαρτάνουμε. Το φυσιολογικό μας,
το εύκολο είναι να μην αμαρτάνουμε, αλλά μέχρι να το καταλάβουμε, έτσι, νομίζουμε ότι το εύκολο είναι να αμαρτάνουμε. Όταν το καταλάβεις, και αυτό είναι το σημείο που λέει ο Άγιος Μάξιμος, φτάνει σε αυτή τη στάση που δεν είναι στάση, γι' αυτό την λέει έκσταση. Από εκεί μετά δεν γυρνάς πίσω. Είναι αυτό το σημείο του ταπεινού. Αυτός ο άνθρωπος σταματάει, πάβει, αναπαύεται στον Θεό. Καταλάβατε, αυτός είναι ο υγιής άνθρωπος που εμπιστεύεται σε όλο το Θεό. Δεν λέει ποτέ γιατί Θεέ μου, ούτε λέει κάνε με καλά, ξέρω εγώ, κάνε καλό τα παιδιά μου, δώσε τους μια καλό γαμπρό, μια καλή νύφη, ξέρω το χρηματιστήριο, η υγεία μου. Όχι, δεν λέει τίποτα. Λέει μόνο αυτό: Κύριε, όπως εσύ θέλεις, γεννηθεί το θέλημά σου. Είναι αφημένος. Αυτός είναι ο ταπεινός. Αυτός είναι ο υγιής άνθρωπος, ο πνευματικά υγιής άνθρωπος. Ο άλλος είναι ο θρησκευόμενος άνθρωπος, που σου λέει θα πάω μια λαμπάδα μεγάλη να με κάνει καλά, έτσι, θα πιάσω και 2-3 Αγίους να προσευχηθούν για μένα για να γίνω καλά. Ναι, έχεις κάνει το χριστιανισμό θρησκεία, αλλά δεν είναι θρησκεία, δεν είναι μαγεία, δεν είναι δυσυδαιμονία. Ο Χριστός θέλει εσένα, θέλει την καρδιά σου, θέλει να φτάσεις σε αυτό το σημείο της έκστασης, της στάσης που δεν είναι στάση. Έτσι, να προχωρήσεις στη μετάνοια, να καθαριστείς από τις αμαρτίες και τα πάθη και να αρχίσεις στο φωτισμό να βρίσκεσαι. Η τέλεια λοιπόν εμπιστοσύνη στα χέρια του Θεού, αυτή είναι η Αγία Ταπείνωση, και αυτό είναι το σημάδι του θεραπευμένου ανθρώπου. Η τέλεια υπακοή στο Θεό, χωρίς αντίρρηση, χωρίς αντίδραση, έστω και αν ορισμένα πράγματα φαίνονται δύσκολα και παράλογα. Πόσες φορές δεν τα ακούμε, γίνονται αυτά στην εποχή μας, άλλαξε η εποχή μας. Τώρα εντάξει, το Ευαγγέλιο πριν 2.000 χρόνια. Αυτός είναι ο άρρωστος άνθρωπος. Και δυστυχώς έχει κάνει την αρρώστια του και σημαία, και ιδεολογία και φιλοσοφία, και δεν την βάλει και στους άλλους. Εστάσου. Το άφημα στα χέρια του Θεού είναι αυτό που λέμε στη Θεία Λειτουργία: πάσαν τη ζωή ημών Χριστό το Θεό παραδόμεθα. Έχεις φτάσει πλέον και έχεις αφήσει τα πάντα και τους πάντες σε Αυτόν. Έχεις προχωρήσει στην κίνηση στον Θεό και έχεις φτάσει σε αυτή την κατάπαυση, θα έλεγα. Βλέπετε, και ο Θεός λέει κατέπαυσε από τα έργα του την ημέρα την 7η. Και εμείς οι χριστιανοί, όταν ζούμε μέσα στην Εκκλησία, ζούμε αυτή την κατάπαυση, δηλαδή αυτή την ανάπαυση. Ο χριστιανός δεν δικαιολογείται να έχει άγχος και αγωνίες και ανασφάλειες και φοβίες και καταθλίψεις. Σημαίνει ότι δεν έχει φτάσει σε αυτή την κατάπαυση. Δεν έχεις βρει ακόμα αυτό που πρέπει να βρεις για να σωθείς. Αυτό είναι σωτηρία. Νομίζετε, τι είναι σωτηρία? Ακριβώς αυτό, να φτάσεις σε αυτή την κατάπαυση, να φτάσεις τουλάχιστον σε αυτό το στάδιο του φωτισμού. Και ποιος είναι αυτός που φτάνει εκεί πέρα? Είναι αυτός που ταπεινώνεται, που βγαίνει από το εγώ του, που δεν είναι εγωιστής, αυτός που αγαπάει τον Θεό. Έτσι, πάβει να αγαπάει τον εαυτό του, κάνει αυτή την αναζήτηση της αληθινής ειδονής, της υπέρτατης ειδονής που είπαμε, εξουδετερώνοντας τις λάθος ειδονές που έχει βάλει ως τώρα μέσα του. Αυτός ο άνθρωπος είναι ο θεραπευμένος άνθρωπος. Αυτή η εμπιστοσύνη στον Θεό λοιπόν, αυτή η Αγία Ταπείνωση, αυτή μεταμορφώνει τον άνθρωπο. Και αυτή, λέει ο πατήρ Πορφύριος έτσι πολύ απλά και επιγραμματικά, αλλά και σοφά και θεολογικότητα, αυτή λέει τον καθιστά τον άνθρωπο θεάνθρωπο. Εκείνο ο προορισμός μας, να μοιάσουμε στο Χριστό. Τι είναι ο Χριστός? Άνθρωπος. Και εμείς εκεί πρέπει να φτάσουμε. Ποιος είναι ο ταπεινός τώρα? Είναι αυτός που έχει συνείδηση της εσωτερικής του κατάστασης και ποτέ δεν απελπίζεται, δεν χάνεται, δεν θλίβεται. Αυτός που έχει την Αγία Ταπείνωση δεν αντιδράει, δεν μιλάει καθόλου, δέχεται να τον παρατηρούν, να τον ελέγχουν οι άλλοι, χωρίς να εξοργίζεται και να δικαιολογείται. Δεν χάνει την ισορροπία του, λέει ο πατήρ Πορφύριος.
Το αντίθετο συμβαίνει με τον εγωιστή, αυτόν που έχει τα λεγόμενα αισθήματα κατωτερότητας. Να, ορίστε τώρα, βλέπετε, έχουμε ορολογίες τέτοιες. Αυτός μοιάζει με τον ταπεινό, αλλά είναι πολύ εγωιστής. Γιατί λίγο αν τον πειράξει κανείς, αμέσως χάνει την ειρήνη του. Εκνευρίζεται και ταράζεται. Θέλετε να δείτε ένας άνθρωπος είναι καλός? Να τον δείτε πώς συμπεριφέρεται όταν αδικείται. Αν ταράζεται δεν είναι καλός. Δηλαδή είναι ακόμα ακάθαρτος, αυτό σημαίνει, δεν είναι καλός. Ο ταπεινός πιστεύει ότι όλα εξαρτώνται από τον Χριστό και ότι ο Χριστός του δίνει τη χάρη του και έτσι προχωράει. Όποιος έχει την Άγια Ταπείνωση ζει από τώρα στην επίγεια άκτιστη Εκκλησία. Έχει πάντα τη χαρά του Χριστού και στα δυσάρεστα. Να καίγεσαι για τον Θεό. Αυτό είναι το παν. Βλέπετε, ο Γέροντας, ο Θείος Έρωτας που μιλάει ο Άγιος Μάξιμος και ο Άγιος Γρηγόρης ο Παλαμάς. Η θεραπευτική της ψυχής. Το να αγαπήσουμε τον Θεό. Να καίγεσαι για τον Θεό. Έτσι το λέει εδώ ο Γέροντας. Αυτό είναι το παν. Γιατί ακριβώς αυτό είναι η θεραπεία της ψυχής μας. Να αγαπήσουμε τον Θεό. Η αληθινή ψυχοθεραπεία. Αν έχετε αγάπη στον πλησίον και στον Θεό, θα δώσει ο Θεός την ταπείνωση, θα δώσει τον αγιασμό, γιατί και αυτό δώρο του Θεού είναι. Μην νομίζετε ότι μόνοι σας με τον αγώνα σας θα φτάσετε σε αυτό το στάδιο της έκστασης, της τάσης που δεν είναι στάση, του φωτισμού. Ο Θεός θα το δώσει. Αν δεν έχετε αγάπη στον Θεό και στον πλησίον, αν δεν έχετε αυτή την επιθυμία να αγαπήσετε τον Θεό, δεν αναζητάτε τη Βασιλεία του Θεού και τη δικαιοσύνη, όπως μας είπε ο Θεός να κάνουμε, αν τεμπελιάζετε, ραθυμείτε, που είναι βασικό πάθος και μας ταλαιπωρεί όλους, και αυτό είναι που μας κάνει να τα βλέπουμε όλα δύσκολα. Είμαστε τεμπέληδες πνευματικά, αράθυμοι. Γι' αυτό και εμφανίζεται ότι είναι δύσκολη η χριστιανική ζωή. Όσο είμαστε έτσι, όσο είστε έτσι, λέει ο πατήρ Πορφύρος, θα σας βασανίζει ο σατανάς, θα σας εκδικηθεί ο παλαιός άνθρωπος, γιατί τα ένστικτα εκδικούνται, θα σας φταίνε όλοι και όλα. Δεν το παθαίνουμε, λες όλα μου φταίνε. Ναι, ακριβώς. Αυτή είναι η εκδίκηση των ενστίκτων, η εκδίκηση του παλαιού ανθρώπου. Γιατί τον άφησες αθεράπευτο. Δεν φρόντισες να αγαπήσεις τον Θεό και αυτά εκδικούνται, ξεσπάνε. Γιατί είναι απέτηση της ψυχής σου να αγαπήσεις τον Θεό. Όσο δεν το κάνεις θα σου φταίνε όλα και όλοι. Και θα λες δεν με αφήνουν να γιάσω. Εσύ φταίς. Έτσι θα γκρινιάζετε λέγοντας γιατί τα άφησες αυτό εδώ, γιατί εκεί, και θα νομίζετε ότι δήθεν φταίνε οι δουλειές, κουράστηκα, δεν με καταλαβαίνει κανένας, δεν με αναγνωρίζουν, ότι φταίει ο κόπος. Θα λέτε τι θα γίνει με αυτή την κατάσταση, πού έφτασα, πώς φέρομαι έτσι, όταν έρχεσαι μετά και λίγο συνειδητοποιείς τι κάνεις, χωρίς να καταλαβαίνεις από πού προέρχεται αυτή η κατάσταση. Ενώ αυτό, κοιτάξτε το Γέροντα τι λέει, είναι η εκδίκηση των ενστίκτων, δηλαδή του παλαιού ανθρώπου. Αυτό είναι τα ένστικτα, είναι τα πάθη. Τα πάθη πρέπει να θεραπευτούν, όχι να ξεριζωθούν, προσέξτε, αλλά να μεταμορφωθούν, να γίνουν αγάπη στο Θεό. Δεν πάμε να κολοβώσουμε τον άνθρωπο, να τον ακροτηριάσουμε, όχι, αλλά να τον μεταμορφώσουμε. Και όχι, δεν το κάνουμε εμείς, το κάνει ο Θεός. Όταν ο άνθρωπος ζει χωρίς Θεό, χωρίς γαλήνη, χωρίς εμπιστοσύνη, αυτό σημαίνει πίστη, εμπιστοσύνη στο Θεό, αλλά ζει με άγχος, που είναι αποτέλεσμα της απιστίας, της ολιγοπιστίας, ζει με αγωνία, με κατάθλιψη, με απελπισία, τότε αποκτάει ασθένειες σωματικές και ψυχικές. Η ψυχασθένεια, προσέξτε το Γέροντα τώρα, γιατί έχουμε πολύ μπερδευτεί με όλες αυτές τις ορολογίες που κυκλοφορούν, έτσι, και λίγο να το ξεκαθαρίσουμε. Η ψυχασθένεια, η νευρασθένεια, ο διχασμός, ξέρετε τι είναι? Δαιμονικές καταστάσεις. Πίσω κρύβεται ο πονηρός, δηλαδή. Δεν φταίνε τίποτε άλλο, που λένε οι λεγόμενοι ψυχίατροι. Και αυτή η έκφραση πάλι του Πατέρ Πορφύριου είναι λεγόμενοι ψυχίατροι, γιατί ο αληθινός ψυχίατρος μόνο ο Θεός είναι και οι πατέρες οι Άγιοι. Ψυχασθένεια, νευρασθένεια και όλα τα υπόλοιπα κρύβουν πίσω δαίμονες.
Και οι δαίμονες δεν φεύγουν με χαπάκια, έτσι. Ούτε με εργασιοθεραπεία φεύγουν. Έτσι λένε εργαστεί το παιδί. Και να εργαστεί τι έγινε? Πάλι δεν θα θεραπευτεί. Να το ξεκουνήσω λίγο. Είναι μια καλή αρχή, δεν λέω ότι δεν βοηθάει. Βοηθάει. Αλλά δεν θεραπεύεται αν δεν πάει στο Θεό. Αν δεν κάνει αυτή την κίνηση στο Θεό και δεν αναζητήσει την υπέρτατη ειδονή που είναι η αγάπη στο Θεό. Να προσπαθήσει να αγαπήσει το Θεό. Δαιμόνιο είναι επίσης και η ταπεινολογία, λέει ο Γέροντας. Το λένε και αίσθημα κατωτερότητας. Η αληθινή ταπείνωση δεν μιλάει, δεν λέει ταπεινολογίες, όπως είμαι αμαρτωλός, είμαι ανάξιος, είμαι ελάχιστος πάντων. Φοβάται ο ταπεινός μήπως με τις ταπεινολογίες πέσει στην καινοδοξία. Έτσι να κάνω το εφέ μου ότι είμαι ταπεινός. Και αυτό άρρωστο. Η χάρις του Θεού δεν πλησιάζει εδώ πέρα. Αντίθετα, η χάρις του Θεού βρίσκεται εκεί που υπάρχει αληθινή ταπείνωση, η θεία ταπείνωση, η τέλεια εμπιστοσύνη στο Θεό, η εξάρτηση από εκείνον. Βλέπετε ποιος είναι ο ταπεινός? Αυτός που έχει ταπεινή ιδέα, που δεν έχει καμιά ιδέα ουσιαστικά για τον εαυτό του και τις δυνατότητές του και τις δυνάμεις του. Θα πείτε αυτός είναι κατεστραμμένος από μόνος του. Όχι, αυτός είναι ο επιτυχημένος άνθρωπος, γιατί έχει καταλάβει αυτό που λέει ο Χριστός. Τι λέει ο Χριστός? Άνευ εμού ουδήναστε πλην ουδέν. Ουδέν. Όταν σου λέει ουδέν, ουδέν. Άρα να ποιος είναι ο σοφός άνθρωπος? Αυτός που κρεμιέται κάθε στιγμή από αυτόν που μπορεί να του δώσει τα πάντα, το Θεό δηλαδή. Και όταν το κάνεις αυτό, αδιάλειπτα ζητάς την θεία στήριξη, τι κάνεις? Κινείσαι στο Θεό. Αγαπάς αυτόν που σου δίνει τα πάντα. Να η θεραπεία της ψυχής. Να πως θεραπεύεται η ψυχή. Και αφήνεσαι πλέον στο θέλημά του. Και λες, Θεέ μου, εσύ ξέρεις. Κάνε το όπως νομίζεις. Και φεύγει και το αίσθημα της κατωτερότητας και φεύγουν και τα ψυχολογικά και τα άγχη και όλα αυτά. Αυτό έχει μεγάλη αξία. Να οδηγήσει από τον Θεό. Να μην έχεις κανένα θέλημα. Ο σκλάβος δεν έχει κανένα θέλημα. Ό,τι θέλει ο Κύριος του. Έτσι και ο πιστός δούλος του Θεού. Γίνεσαι δούλος του, αλλά στον Θεό ελευθερώνεσαι. Αυτή είναι η πραγματική ελευθερία. Να καίγεσαι για τον Θεό. Βλέπετε, το επαναλαμβάνει. Αυτό είναι το παν. Το είπαμε και πάλι. Αν νικηθείς από τον Θεό, και μακάρι να νικηθούμε όλοι, υποδουλώνεσαι σε Αυτόν. Αλλά αυτό σε ελευθερώνει. Και ζεις στην ελευθερία των τέκνων του Θεού. Ο γάρτης ήτητε, τούτο και δε δούλωτε. Συμβαίνει όπως στην περίπτωση του υποτακτικού που έχει τέλεια εμπιστοσύνη στο γέροντά του και ο Θεός του δίνει τη χάρη. Θυμηθείτε τον προφήτη Ελισαίο. Πήρε τη μιλωτή, το ρούχο δηλαδή του γέροντά του, και χτύπησε τα νερά του ποταμού και δεν τα χώρισε στα δύο, όπως το έκανε ο προφήτης Ηλίας. Γιατί ό,τι έκανε, το έκανε με εγωισμό και όχι με ταπείνωση. Μετά που ταπεινώθηκε και είδε ότι μόνος του δεν κάνει τίποτα, ζήτησε με ταπείνωση τη βοήθεια του γέροντά του, το προφήτη Ηλία, και πήρε τη χάρη. Τα νερά σχίστηκαν στα δύο και έγινε δρόμος για να περάσει. Έτσι. Χρειάζεται βέβαια και λίγη προσπάθεια, αλλά η άκρα ταπείνωση δεν αποκτιέται με τις προσπάθειες και τον αγώνα μόνο. Είναι αποτέλεσμα της χάρης. Εάν με Κύριος οικοδομήσει οίκον, εις μάτι εκοπίασαν οι οικοδομούντες. Όλα τα δίνει ο Χριστός. Να μην πω περισσότερο γιατί πέρασε η ώρα. Αν θέλετε για λίγα λεπτά κάτι να ρωτήσετε σε όλα αυτά. Συγγνώμη άμα σας κούρασα ή σας μπέρδεψα κάπου. Αν θέλετε κρατήστε αυτά τα δύο που είπαμε, την κίνηση στον Θεό, την αδιάλειπτη, την προσπάθεια τη συνεχή δηλαδή, να μιλάμε στον Θεό, να προσευχόμαστε, να κάνουμε κάτι για το Θεό.
και την προσπάθεια να τον αγαπήσουμε. Και αυτή είναι η μόνη ψυχοθεραπεία, να ξέρετε, η μόνη και η αληθινή, η πραγματική ψυχοθεραπεία. Και μην ψάχνετε αλλού πουθενά. Πουθενά. Ούτε να στέλνετε τους ανθρώπους αλλού. Στην εκκλησία να τους στέλνετε στον πνευματικό, στην εξομολόγηση. Και εκεί γίνονται όλα. Αρκεί ο άνθρωπος να κάνει αυτό, να αφαιθεί με εμπιστοσύνη. Γιατί πολλές φορές πάμε στον πνευματικό, συγγνώμη που θα το πω, και δεν έχουμε αφήσει τον εαυτό μας. Πάμε με τις απόψεις μας και θέλουμε να περάσουμε τις απόψεις μας στο πνευματικό. Δεν πάμε δηλαδή αφημένοι στο θέλημα του Θεού. Να ακούσουμε τον πνευματικό όπως το ακούγαμε τον Θεό. Να μας μιλήσει ο Θεός με το στόμα του πνευματικού. Πάμε να ακούσουμε αυτό που θέλουμε να ακούσουμε. Και άμα δεν μας το πει, μετά μπορούμε να τα βάλουμε και με το πνευματικό, να τα πούμε και σε άλλους ότι δεν είναι καλός πνευματικός κλπ. Έτσι, το λέω γιατί λυπάμαι, έτσι, όχι για μένα ή για τους άλλους πνευματικούς που λέγονται διάφορα, για εσάς, για τους ανθρώπους που τα λένε αυτά, γιατί ακριβώς μένουν αθεράπευτοι έτσι. Γιατί έτσι δεν μπορείς να γίνει θεραπεία. Αν δεν αρνηθείς τον εαυτό σου, δεν μπορείς να γίνεις μαθητής του Χριστού. Να αρνηθείς τα πάντα δηλαδή. Όλες τις απόψεις που σου πέρασε η κοινωνία, το σχολείο, δεν ξέρω, η μαμά σου, η γειτονιά, η τηλεόραση. Αν δεν τα αρνηθείς όλα αυτά και δεν πας τελείως αφημένος, ταπεινωμένος, δεν μπορείς να θεραπευτείς. Και είναι τραγικό, ενώ υπάρχει το ιατρείο, υπάρχει ο ιατρός, υπάρχουν τα φάρμακα, εσύ να ξαπίζεις τις αμαρτίες σου και τις αρρώστιες σου. Κάτι θέλατε, Αναστασία? Λοιπόν, για το πρώτο, ευχαριστώ για το ερώτημα, δεν ξέρω αν το ακούσατε όλοι. Είναι με τους ανθρώπους, θα το πω εγώ, που είναι μακριά από την Εκκλησία. Σε αυτούς τους ανθρώπους μπορούν να βοηθήσουν οι ψυχίατροι, οι ψυχολόγοι κλπ. Και η Εκκλησία πώς μπορεί να τους βοηθήσει αυτούς τους ανθρώπους, έστω από μακριά, γιατί δεν πάνε να θεραπευτούν. Λοιπόν, για το πρώτο, μπορούν να βοηθήσουν οι ψυχίατροι στο σωματικό κομμάτι. Σας είπα ότι όταν η ψυχή είναι άρρωστη, και όλων η ψυχή μας είναι άρρωστη, όχι μόνο των Ορθοδόξων, των πάντων είναι άρρωστη, οι ενέργειες της είναι άρρωστες, εκτός από την ουσία. Αυτές οι ενέργειες τώρα εκφαίνονται στον εγκέφαλο και μπορεί να αρρωστήσει και ο εγκέφαλος, να αρρωστήσει το νευρικό σύστημα, να λείπει ας πούμε σερωτονίνη. Θα πάει στο γιατρό και του δώσει ένα φάρμακο που να παράγει σερωτονίνη ο εγκέφαλος, ας πούμε. Δεν ξέρω πώς ακριβώς τι φάρμακο θα του δώσει, να βοηθήσει αυτή την έλλειψη, την υλική της ουσίας. Αυτό να το κάνει, θα βοηθήσει σε αυτό το κομμάτι. Και εγώ όταν είπα μη στέλνετε τους ανθρώπους εκεί πέρα, δεν το είπα με τρόπο απόλυτο. Όταν πάσει σωματικά θα τον στείλεις, βέβαια θα πάει. Όταν έχει σχιζοφρένεια, ας πούμε, σχιζοφρένεια είναι σωματική νόσος, είναι σωματική νόσος, πρέπει να πάρει φάρμακα ο άνθρωπος, αλλά θα θεραπευτεί το σωματικό, δεν θα θεραπευτεί η ψυχή. Εδώ είναι η διαφορά. Αυτό μόνο στην Εκκλησία θα γίνει καλά, δεν είναι αλλού. Έτσι, αυτό. Και το δεύτερο, αν η Εκκλησία μπορεί να βοηθήσει, μπορεί, δηλαδή και το κάνει με την προσευχή. Εμείς προσευχόμαστε υπέρ της ειρήνης του σύμπαντος κόσμου. Τι θα πει αυτό, να μην έχουμε πολέμους? Όχι. Και γι' αυτό, εντάξει, βάλτε το και αυτό μέσα. Αλλά ποια ειρήνη? Την ειρήνη της ψυχής, που είναι καρπός, στοιχείο του καρπού του Αγίου Πνεύματος. Για αυτή την ειρήνη προσευχόμαστε, δηλαδή για να θεραπευτούν ψυχικά όλοι οι άνθρωποι. Το εύχεται η Εκκλησία και στέλνει ο Θεός τη χάρη του. Και κάτι πάει και εκεί πέρα, και σε όλους αυτούς που είναι μακριά, κάτι πιάνει και αυτοί. Αλλά επειδή δεν είναι δεκτικοί, καταλάβατε, το χάνουνε, δεν μπορούν να το κρατήσουνε. Και στους αιρετικούς πάει, και στους παπικούς πάει, και στους προτεστάντες πάει, που λέγονται χριστιανοί και δεν μπορούν όμως να θεραπευτούν, γιατί έχουν χάσει τη θεραπευτική, την Ορθόδοξη, που είναι η μόνη θεραπευτική της Εκκλησίας.
και σε αυτούς πάει, αλλά δεν μπορούν να την κρατήσουν. Καταλάβατε γιατί έχουν αλλοιώσει το φύλακα της χάρης, που είναι το δόγμα. Έχουν αλλοιώσει τα δόγματα. Το δόγμα δεν μας σώζει το δόγμα, αλλά το δόγμα μας δίνει το δρόμο για να σωθούμε. Αν χάσεις το δόγμα, το αλλοιώσεις, χάνεις το δρόμο. Έτσι. Και μπορεί να έρθει η χάρη, αλλά δεν μπορεί να την κρατήσεις. Αυτό παθαίνουν όλοι αυτοί, οι λεγόμενοι χριστιανοί. Και οι άλλοι βέβαια που είναι ακόμα πιο μακριά, οι μουσουλμάνοι κλπ. Όμως η Εκκλησία εύχεται. Και όποιος, κοιτάξτε, αξιοποίησε αυτό το κατ' το αμαυρωμένο, το μουτζουρωμένο, γιατί όλοι το έχουν. Όλοι οι λαοί έχουν την εικόνα του Χριστού. Όχι μόνο εμείς, όλοι την έχουν. Αλλά τις έχουν όλοι μουτζουρωμένοι. Αν τώρα αξιοποιήσουν αυτή την εικόνα τη μουτζουρωμένη, θα βρουν και αυτοί, την Ορθοδοξία. Θα τη βρούνε. Θα βρουν τη θεραπεία. Αν ακούνε τη συνείδησή τους, ας πούμε. Και πολλοί το έχουν καταφέρει. Και τώρα, ας πούμε, μαθαίνω στην Αμερική πάρα πολλοί προτεστάντες βαφτίζονται, γίνονται Ορθόδοξοι. Καταλαβαίνουν οι άνθρωποι και έρχονται στην αλήθεια, στο φως. Έτσι. Βέβαια. Όχι. Όχι. Ακριβώς. Μπορούμε να βοηθήσουμε. Και να σας πω ένα μυστικό και με γελάστε. Μπορούμε να γίνουμε κι εμείς πνευματικοί, ας το πούμε με τη γενική έννοια, και ψυχοθεραπευτές. Γιατί ο άνθρωπος στην Ορθοδοξία όταν θεραπευτεί, μετά θεραπεύει και τους γύρω του και αποκτάει πνευματικά παιδιά. Μην το παραξηγήσετε, όχι με την έννοια να γίνετε πνευματικοί, αλλά βοηθάτε και ασκείτε γύρω σας θεραπευτική. Ένας άνθρωπος που έχει ειρήνη μέσα του, που δεν έχει άγχος, που συγχωρεί, που λέει εντάξει, δεν πειράζει, το ξεχνάω, γυρίζουμε σελίδα, θα ανταποδώσω καλώς το κακό που μου έκανε. Αυτός ο άνθρωπος ασκεί θεραπευτική γύρω του και αλλάζει και τους άλλους γύρω του. Δημιουργεί μια ατμόσφαιρα δηλαδή υγιή. Δεν μένει μέσα του η χαρή, ακτινοβολεί και βοηθούνται και οι άλλοι. Και έτσι άλλαξε όλη η κοινωνία. Πώς άλλαξαν 12 Απόστολοι όλο τον κόσμο, πέστε μου. Θεραπεύσανε τους γύρω τους, οι γύρω τους θεράπευσαν τους άλλους και έτσι διαδόθηκε όλη η Εκκλησία και στερεώθηκε η Εκκλησία σε όλο τον κόσμο. Σήμερα γιατί έχουμε χαθεί και έχουμε χάσει και όλο τον κόσμο? Γιατί εμείς χάσαμε τον εαυτό μας πρώτα. Εμείς είμαστε αθεράπευτοι. Και εγώ το λέω και για εμάς τους παπάδες ακόμα, για τους δεσποτάδες. Γιατί οι δεσποτάδες βγαίνανε από τα μοναστήρια παλιά? Ξέρετε γιατί? Γιατί ήταν θεραπευμένοι. Και αν υπάρχει κάπου η θεραπευτική σήμερα σωστή ατόφια, υπάρχει στα μοναστήρια, τα οποία τα πολεμάμε, έτσι. Έτσι μας μάθανε οι Βαβαροί που ήρθανε με τον Όθωνα, να τα διώξουμε, γιατί δεν εξυπηρετούσαν τον αστισμό που ήθελε να επικρατήσει, την αστική τάξη κλπ. Τα διώξαμε. Αλλά αυτά είναι τα νοσοκομεία με τους αληθινούς γιατρούς. Και από εκεί μέσα παίρναμε τους επισκόπους, οι οποίοι ερχόντουσαν στον κόσμο, όχι για να γίνουν κοσμικοί κι αυτοί, να κοσμικευτούν και να πούνε εδώ πιο light τα πράγματα, μην το κάνουμε μοναστήρι τον κόσμο, αλλά για να βάλουν αυτή τη θεραπευτική στον κόσμο και να θεραπευτούν οι άνθρωποι, οι κοσμικοί, και να γίνουν και οι ενορίες, τέτοια μικρά θεραπευτικά κέντρα, να το πω και απλά μοναστικά, σαν τα μοναστήρια. Οι ενορίες στους 2 πρώτους αιώνες του χριστιανισμού, προσέξτε, δεν λέω τον πρώτο χριστιανό, των 2 πρώτων αιώνων, ήταν μικρά μοναστήρια. Όχι ότι δεν παντρευόντουσαν οι άνθρωποι, αλλά ζούσαν σαν μοναχοί. Γιατί ήταν θεραπευμένοι άνθρωποι, και όταν είσαι θεραπευμένος, σαν μοναχός θα ζεις. Τι κάνει ο μοναχός δηλαδή? Προσεύχεται, αυτό που είπαμε, κίνηση στο Θεό, συνεχώς να κίνησε τον Θεό, αγαπάει τον Θεό, αυτό κάνει ο μοναχός. Όταν λοιπόν και εσύ μπεις στο νόημα, αυτό θα κάνεις. Και εσύ είσαι παντρεμένος, θα πεις επειδή είμαι παντρεμένος δεν μπορώ, μπορείς και παραμπορείς. Και ο γάμος βοηθάει σε αυτό. Γιατί όταν αγαπήσεις τον σύζυγο και μαθαίνεις να βγαίνεις από το εγώ σου, να πλένεις τα πόδια του συζύγου, έτσι, πλησιάζεις τον Θεό, αγαπάς τον Θεό, κινείσαι προς τον Θεό. Είναι μια κίνηση προς τον Θεό, το να νοιαστείς για τον άλλον, να μην ζεις για τον εαυτό σου και να ζεις για το σύζυγο, για το παιδί. Αυτό είναι ο σκοπός.
Να μην ζούμε για τον εαυτό μας. Να αφήσουμε αυτό το εγωκεντρικό κλείσιμο, εγώ και τα προβλήματά μου. Αυτό που είπε ο Χριστός, να μισήσουμε την ψυχή μας. Αυτό είναι. Να μισήσει αυτό το εγωιστικό κλείσιμο. Και το παθαίνουμε, ξέρετε, και εμείς οι λεγόμενοι χριστιανοί. Και έρχεται συνέχεια και πάνε και συνέχεια στους πνευματικούς και τους ταλαιπωρούν, εγώ και τα προβλήματά μου και τι θα γίνει με μένα και οι φοβίες μου και οι ανασφάλειές μου. Βγες από αυτό. Βγες από αυτό. Πάψε να ασχολείσαι με τον εαυτό σου. Ανοίξου στον Θεό και στον συνάνθρωπο. Και αυτή είναι η θεραπεία. Και ζούμε μια αρρωστημένη, υποτίθεται, πνευματική ζωή. Αντί να έχουμε υγεία και να θεραπεύουμε και τους άλλους, να βοηθάμε και τον πνευματικό. Γιατί ποιος θα με βοηθήσει εμένα και τους άλλους πνευματικούς? Εσείς θα με βοηθήσετε στο έργο της Εκκλησίας. Τι νομίζετε? Όλοι βοηθάμε στο να θεραπευτεί όλος ο κόσμος. Όχι ότι θα πάρετε πετραχίλια και θα ξομολογάτε, αλλά θα ασκείτε αυτή τη θεραπευτική που είπα γύρω σας. Ναι. Ένας άνθρωπος που αγαπάει τον Θεό θα αγαπήσει και τον άλλο δίπλα του. Και όταν ο άλλος θα του δώσει σφαλιάρα, εκείνος θα του πει, εντάξει, δεν πειράζει, έλα να σε βοηθήσω. Τι πρόβλημα έχεις? Αν το κάνεις αυτό, τον διαλύεις τον άλλον. Του δείχνεις τον τρόπο να θεραπευτεί και αυτός. Καταλάβατε? Ναι, ορίστε. Ναι. Λοιπόν, κοιτάξτε, μην μπερδεύεστε με τη λέξη. Το ξέρω. Ο Άγιος, ας πούμε, ο Βασδορόθεος λέει, όπως ξεριζώνουμε. Με ποια έννοια το λέει? Με την τέλεια μεταμόρφωση. Έτσι. Τα πάθη τι είναι? Έχουμε, ας πούμε, θυμό. Ένα πάθος θα πεις, είναι ο θυμός. Ο θυμός είναι καλό ή κακό? Καλό είναι. Γιατί είναι καλό? Γιατί με αυτό το θυμό θα κινηθείς προς τον Θεό ορμητικά, με λαχτάρα. Λέει ο πατήρ Πορφύριος έτσι πολύ όμορφα, λέει, να κάνεις προσευχή, όχι απλή προσευχή, με λαχτάρα προσευχή. Αυτή η προσευχή θεραπεύει. Όχι κρύα πράγματα, πατήρ μου και Ζουζέλος μου, και δεν μου καταλαβαίνεις τίποτα. Αυτό δεν σε θεραπεύει. Δεν είμαστε ρομπότ. Κρύα πράγματα δεν θέλει ο Θεός. Καλύτερα μην το κάνεις. Αυτό είναι αμαρτία. Από το απόθυνο, το είπα και το απόθυνο, εντάξει, καλός άνθρωπος για σήμερα. Δεν το θέλει αυτό ο Θεός. Θέλει να κάνεις μια τέλεια μεταμόρφωση. Αυτό που λέει ξερίζωμα είναι ακριβώς το θυμό αυτό. Αντί να το στρέψεις στον συνάνθρωπο και να του πεις τώρα εγώ θα σου δείξω, θα σου βγάλω τα μάτια, ας πούμε, έτσι, αυτή την ορμή να τη δώσεις στον Θεό με αγάπη, να κινηθείς με ορμή προς τον Θεό. Αυτό θέλει ο Θεός. Έτσι, αυτή είναι η τέλεια μεταμόρφωση. Το τέλειο ξερίζωμα του θυμού. Δηλαδή δεν είναι να μην γίνει ο άνθρωπος λαπάς, να μην έχει θυμό. Όχι. Αλλά αυτό το θυμό που έχει, το νεύρο της ψυχής είναι ο θυμός, έτσι. Να το στρέψει προς τον Θεό, να το κινήσει προς τον Θεό και όχι εναντίον στον συνάνθρωπο. Και να το στρέψει και εναντίον του διαβόλου. Εκεί μάλιστα, εκεί να θυμώσεις. Εναντίον του πάθους. Καταλάβατε τι εννοεί όταν λέει ξερίζωμα? Την τέλεια μεταμόρφωση. Γιατί το κάνουμε και δεν το κάνουμε μερικές φορές. Έτσι το κάνουμε σε ένα βαθμό. Όταν λέμε ξερίζωμα εννοούμε την τέλεια μεταμόρφωση. Να πλέον ο άνθρωπος να μην θυμώνει ποτέ για τον εαυτό του, για να υπερασπίσει τον εαυτό του. Να θυμώνει και να μην αμαρτάνει. Δεν λέει γραφή? Οργίζεστε και μην αμαρτάνετε. Έτσι. Δεν λέει να μην οργίζεστε ποτέ, αλλά να οργίζεστε και να μην αμαρτάνει. Πότε θα οργίζομαι και δεν θα αμαρτάνω? Όταν οργίζεσαι γιατί αδικείται ο Θεός. Όταν βλασφημείται ο Θεός πρέπει να οργιστείς. Ο Θεός πήρε το φραγγέλιο, ο Χριστός, έτσι, και το σκηνή εκείνο και έδιωξε τα ζώα και λοιπά από τον ναό. Αυτή ήταν μια αναμάρτητη οργή. Ή όταν αδικείται ο πλησίον, τότε να οργιστείς. Ή όταν, ας πούμε, σε κυριεύουν τα πάθη του παλαιού ανθρώπου, εκεί να οργιστείς, να θυμώσεις με τον παλαιό άνθρωπο. Αλλά ποτέ επειδή σε αδίκησε ο άλλος να θυμώσεις με αυτόν που σε αδικεί. Τότε είναι λάθος κίνηση. Δεν κινείσαι προς τον Θεό, τότε αρρωσταίνεις. Εντάξει, το καταλάβατε? Δεν βλέπω. Καλά, είναι μακριά. Ναι. Πες τι, ναι. Βέβαια. Τους πάντες βοηθάει η προσευχή. Όταν προσεύχεται ένας χριστιανός, βοηθάει ένας βουδιστής? Όχι, βοηθούνται. Έτσι και ο Θεός, κοιτάξτε, αναζητάει, ας πούμε, τρόπο να μας βοηθήσει. Και λες, τώρα τι θα γίνει με αυτούς?
ο Θεός είναι πολύ ευγενικός. Δεν επεμβαίνει στη ζωή μας αν δεν το ζητήσουμε. Θα πεις, έχω ένα παιδί τώρα κατεστραμμένο, είναι στα ναρκωτικά, συζεί, ξέρω εγώ, αποτυχημένο. Τι θα γίνει, τι θα κάνω? Αν κάνω προσευχή θα βοηθηθεί? Βέβαια θα βοηθηθεί. Θα βοηθηθεί. Γιατί εκείνο δεν το κάνει και δεν το ζητάει το Θεό, και ο Θεός δεν το βοηθάει όσο δεν το ζητάει. Όχι γιατί δεν τον αγαπάει, αλλά γιατί σέβεται αυτό το όχι. Γιατί είμαστε αυτοεξούσιοι. Θυμηθείτε, η ψυχή είναι αυτοεξούσια. Και ο Θεός σου λέει, εάν θέλεις, εγώ είμαι εδώ, στέλνω τη χάρη μου, αλλά αν θέλεις την παίρνεις, αν θέλεις δεν την παίρνεις. Τώρα, αν η μάνα προσεύχεται, βοηθάει το παιδί να ανοίξει. Έτσι το ζεσταίνει, κάνει μια προθέραμαση, ας πούμε, ώστε το παιδί να πει το ok και να περάσει λίγο η χάρη μέσα του. Πολύ το βοηθάει. Ας είναι και βουδιστής, ό,τι και να είναι. Ο Χριστός δεν κοιτάει θρησκεύματα, να ξέρετε. Δηλαδή, κοιτάξτε, και η Ορθοδοξία, το είπαμε προηγουμένως, θεραπεύει τους πάντες. Βλέπετε τώρα εδώ στην Εκκλησία της Ελλάδος, λέμε, δεν λέμε Εκκλησία των Ελλήνων. Εκκλησία της Ελλάδος. Ποιοι ανήκουν στην Εκκλησία της Ελλάδος? Ποιοι είναι, ας πούμε, στη φροντίδα της Εκκλησίας της Ελλάδος? Όσοι ζουν στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή. Μπορεί να είναι Αφρικανοί, μπορεί να είναι, ξέρω εγώ, Πακιστανοί, τους πάντες. Τους αγκαλιάζουμε όλους. Και ας μην είναι Ορθόδοξοι. Και πρέπει να νοιαζόμαστε, να θεραπευτούν όλοι αυτοί. Παίρνεις έναν άνθρωπο στο σπίτι σου, Αλβανό, να σου κάνει τον καζόν, ας πούμε, ξέρω εγώ, αν έχεις καζόν. Θα πρέπει αυτός ο άνθρωπος, αν είσαι άνθρωπος του Θεού, να καταλάβει ότι εκεί υπάρχει μια θεραπευτική της ψυχής από σένα. Δεν είναι απλώς να τον πληρώσεις. Πρέπει να τον βοηθήσεις. Μπορεί να μην το πεις τίποτα, αλλά η όλη σου στάση να είναι τέτοια που ο άλλος να πάρει ένα μήνυμα αγάπης, καλοσύνης, ότι ξέρεις, αν θέλεις μπορείς να βοηθήσεις την ψυχή σου. Γιατί και αυτός ταλέπορος είναι. Είπαμε, όλοι σκοτισμένοι είμαστε. Έτσι. Εντάξει. Ναι, ναι. Όταν κάποιος δημόσια βλαστεί τα παιδιά και τον ακούω ως άκουστανό, τι θέση πρέπει να πάρω για να σωστό? Όταν κάποιος βρίζει δημόσια, τι πρέπει να κάνουμε? Ο Άγιος, ναι. Το βασικό που πρέπει να κάνεις, βέβαια, είναι να κάνεις προσευχή. Πάρα πολύ προσευχή. Γιατί θέλει και μια διάκριση. Πώς θα το μιλήσεις και τι θα το πεις, και αν πρέπει να το πεις. Μπορεί να μην πρέπει να το πεις και τίποτα. Το βασικό, ξέρετε ποιο είναι? Όχι τι θα του πεις ή τι δεν θα του πεις, αλλά τι είσαι εσύ εκείνη τη στιγμή. Αν εσύ εκείνη τη στιγμή είσαι με τη χάρη του Θεού, δεν χρειάζεται να του πεις και τίποτα. Κάποτε προσπάθησαν να δολοφονήσουν τον Άγιο Γρηγόρη τον Θεολόγο. Αυτός ο Άγιος είχε πάει στην Κωνσταντινούπολη όταν όλες τις εκκλησίες είχαν καταλάβει οι Αριανοί. Και αυτό ήταν ένα ανθρωπάκι έτσι ταλαιπωρημένο από την άσκηση, καμπολιασμένο, και μόλις τον είδαν οι Αριανοί, σου λέει, τι, αυτός θα μας αλλάξει την κατάσταση? Είχαν πάρει όλες τις εκκλησίες και βρήκε μια έτσι ένα εκκλησάκι Αναστασία, από την Ανάσταση λεγόταν Αναστασία, και άρχισε να μιλάει εκεί πέρα και κάνουν απόπειρα να τον δολοφονήσουν. Ο δολοφόνος μόλις σήκωσε το ξύφος για να τον σφάξει, είδε το βλέμμα του, το Αγίου Γρηγορίου, και έμεινε έτσι. Μόνο που είδε το βλέμμα του. Καταλάβατε? Δεν το χτύπησε. Πώς? Ήτανε. Αλλά πόσο δεκτικός μπορεί να είναι ένας φωνιάς? Δεν λέω όχι, μπορεί. Αλλά και κάθε ψυχή είναι δεκτική, να ξέρετε. Όσο ζούμε, όλοι είμαστε δεκτικοί. Έτσι, σε έναν βαθμό όλοι. Κανένας δεν είναι τελείως κατεστραμμένος. Δηλαδή η εικόνα του Θεού υπάρχει σε όλους. Και στο μεγαλύτερο εγκληματία υπάρχει το κατ' εικόνα. Υπάρχει η εικόνα του Χριστού. Μουζουρωμένη βέβαια, αλλά υπάρχει. Και αυτή είναι η ελπίδα μας. Και δεν είναι αυτό που λένε οι αιρετικοί, ότι είναι κατεστραμμένη η εικόνα. Δεν είναι. Είναι μουτζουρωμένη. Και εδώ είναι η Εκκλησία, ο ρόλος της να καθαρίσει αυτή την εικόνα. Πώς κάνει ένα συντηρητής των εικόνων, έτσι, και βγάζει τις μουτζούρες από τα κεριά κλπ. Αυτό κάνει η Εκκλησία. Και αποκαθίστασε στο αρχαίο κάλος που λένε τα τροπάρες, στην αρχαία ομορφιά, στην πρώτη ομορφιά, σε αυτή που είχαμε πριν αμαρτήσουμε, στον Παράδεισο. Και ακόμα περισσότερο. Έτσι. Οπότε σημασία έχει εμείς να είμαστε θεραπευμένοι.
Και μετά μην έχουμε την αγωνία της απολογητικής. Κοιτάξτε, το φως δεν απολογείται. Λέμε τι θα πούμε στους άλλους. Τίποτα να μην τους πεις. Δεν πρέπει να έχεις την αγωνία. Εσύ τι κάνεις? Εσύ έχεις φως, είσαι φως. Το φως χρειάζεται να κηρύξει, να πει κοιτάξτε με, είμαι φως, φωτίζω. Δεν χρειάζεται. Δεν απολογείται. Έτσι και ο χριστιανός. Δεν χρειάζεται να απολογείται. Μόνο με την παρουσία του φωτίζει. Κυκλοφορεί και αγιάζει τους πάντες. Και όποιοι θέλουν τον παίρνουν τον αγιασμό. Όποιοι δεν θέλουν, δικό τους πρόβλημα. Αυτοί χάνουνε. Έτσι. Λένε σήμερα να χωρίσουμε την εκκλησία από το κράτος, ας πούμε. Το κράτος θα χάσει. Έχει να πάθει τίποτα η εκκλησία? Μήπως έχει ανάγκη στήριξης από το κράτος η εκκλησία για τους μισθούς και αυτά? Σιγά το πράγμα. Οι κληρικοί ποτέ δεν είχαν μισθούς, τώρα τα τελευταία χρόνια είχαν. Λοιπόν, το κράτος θα χάσει. Τι θα χάσει? Θα χάσει αυτή τη θεραπευτική. Γιατί ο Μέγας Κωνσταντίνος πήρε την Ορθοδοξία? Λένε κάποιοι τάχα της ότι το έκανε γιατί είδε, ας πούμε, τα πράγματα και ήθελε να πάρει τους χριστιανούς με το μέρος του. Μα οι χριστιανοί ήταν το 5%, το 10% ήταν. Ο πολιτικός δεν ασχολείται με μειοψηφίες, αλλά είδε άλλο πράγμα ο Μέγας Κωνσταντίνος. Είδε ότι εκεί πέρα υπάρχει θεραπεία της ψυχής, του λαού, και είχε υγιείς πολίτες και ήθελε υγιείς πολίτες για το κράτος. Και οι σημερινοί ηγέτες, αν είναι έξυπνοι και θέλουν υγιείς ανθρώπους, θα την αγκαλιάσουν την εκκλησία που θεραπεύει τους ανθρώπους, τις ψυχές. Έτσι. Η εκκλησία όμως είναι φως, θα κάνει το έργο της. Είτε την αγκαλιάζει το κράτος είτε δεν την αγκαλιάζει. Έτσι θα το κάνει. Γιατί το φως δεν μπορεί να το κρύψεις ούτε να το περιορίσεις. Να μην τις βλέπουμε. Πολύ απλά. Γιατί να τις βλέπουμε? Ναι. Ακριβώς. Εντάξει. Λοιπόν, ορίστε. Τελευταία ερώτηση και να φύγουμε. Πέστε. Ναι. Ορίστε. Αυτή είναι στη χειρότερη κατάσταση. Σας είπα, ναι, έτσι, ναι, ακριβώς, γιατί ναι, αυτή είναι στη χειρότερη κατάσταση που μπορεί να υπάρξει άνθρωπος. Τους έχει εγκαταλείψει ο Θεός. Έτσι, είναι εγκατάλειψη. Δηλαδή τι σημαίνει αυτό? Ότι πλέον είναι αθεράπευτη. Όν αγαπά Κύριος παιδεύει. Δεν λέει? Όποιον αγαπάει ο Θεός τον παιδεύει. Αν σου στέλνει καρκίνο, σου στέλνει συκοφαντίες, σημαίνει πως αγαπάει. Σημαίνει δηλαδή ότι εσύ κάνεις με την προσπάθειά σου, αλλά δεν φτάνει και έρχεται ο Θεός να σε βοηθήσει να καθαριστείς από τις λάθος ειδονές που τα λέγαμε προηγουμένως. Νομίζω, τα ακούσατε? Έχουμε βάλει λάθος ειδονές, έχουμε δηλητήρια μέσα μας. Αυτά πρέπει να φύγουν. Οι ειδονές φεύγουν με τις οδύνες, με τον πόνο. Αν δεν πονέσουμε δεν φεύγουν αυτά. Γι' αυτό είπε ο Χριστός, δια πολλών θλίψεων δι' ημάς η ευθύνη. Στο μέτρο που εμείς δεν κάνουμε αρκετό πόνο, δεν κάνουμε αρκετή άσκηση, δεν νηστεύουμε, δεν, έρχεται ο Θεός και μας βοηθάει και συμπληρώνει την άσκησή μας. Αν όμως δεν κάνουμε καθόλου και δεν θέλουμε να κάνουμε, και ο Θεός μας αφήνει και πάνε όλα καλά, αλλά δεν πάνε καθόλου καλά, έτσι. Τότε είναι που δεν πάνε καθόλου καλά. Σημαίνει ότι είμαστε τελείως αθεράπευτοι, τελείως άρρωστοι, έτσι. Λοιπόν, ελάτε. Πριν πούμε την προσευχή, να πούμε μια ανακοίνωση για τα παιδιά, τις μαθήτριες και τις φοιτήτριες. Θα γίνει μια
κατασκήνωση προσκύνημα στην περιοχή της Πελοποννήσου, στη Σπάρτη, στην Παναγία τη Μαλεβή, και λέω για τα παιδιά, για τις μαθήτες και τις φοιτήτρες θα γίνει μια κατασκήνωση προσκύνημα τον μήνα Ιούλιο, έτσι, από τις 9 μέχρι τις 16. Συγγνώμη, 7 με 14, έτσι. Και υπάρχουν προγράμματα, όσοι ενδιαφέρεστε, για τα παιδιά, για τις φοιτήτρες, ναι, είναι στην κυρία Αστασία Δαλακούρα. Επίσης και για το προσκύνημα του Αυγούστου πρέπει να δηλώσετε όσοι θέλετε να έρθετε στους Αγίους Τόπους, έτσι, γιατί οι μέρες κλείνουν. 1 με 13 Αυγούστου στους Αγίους Τόπους. Πρώτο Θεός, ναι, μαζί θα είμαστε, ναι. Ναι. Λοιπόν, δόξα Πατρί και Υιό και Υιό Πνεύματι και νυν και αεί και σε αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ανελήφθης εν δόξη Χριστέ ο Θεός ημών, χαροποίησας τους μαθήτας τη Ευαγγελία του Αγίου Πνεύματος, ελέγχθεν τον αυτόν για της ευλογίας, ότι εσύ ο Υιός του Θεού, ο λυτρωτής του κόσμου. Διευχών των Αγίων Πατήρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ελέησον και σώσον ημάς. Ο Θεός μαζί σας.